Μια γυναίκα κουβαλάει ένα μυστικό που μπορεί να καταστρέψει τη μοναδική της ευκαιρία για αληθινή αγάπη, αφότου η ζωή της άλλαξε για πάντα. Ένας χήρος και μόνος πατέρας μαθαίνει να εμπιστεύεται ξανά όταν γνωρίζει κάποιον που καταλαβαίνει απόλυτα τις προκλήσεις του να μεγαλώνεις ένα παιδί μόνος σου. Δύο πληγωμένες οικογένειες ανακαλύπτουν ότι μερικές φορές είναι δυνατόν να χτίσεις κάτι καινούριο και δυνατό από τα κομμάτια που απέμειναν. Πριν ακούσετε αυτή την απίστευτη ιστορία, μην ξεχάσετε να εγγραφείτε στο κανάλι για περισσότερες συγκινητικές ιστορίες. Η Ελένη τακτοποίησε το λουρί της τσάντας στον ώμο της και πήρε μια βαθιά ανάσα πριν σπρώξει τη γυάλινη πόρτα της καφετέριας. Το μέρος έσφιζε από ζωή εκείνο το απόγευμα Πέμπτης, με τη γνώριμη φασαρία των μαγαζιών στο κέντρο της Αθήνας. Τραπέζια κατηλημένα από στελέχη σε γρήγορες συναντήσεις, φοιτητές με ανοιχτά λάπτοπ και ζευγάρια σε τυχαία ραντεβού δημιουργούσαν μια ζεστή ατμόσφαιρα που κανονικά θα την ηρεμούσε. Αλλά σήμερα ήταν διαφορετικά. Σήμερα κουβαλούσε κάτι παραπάνω από την οργανωμένη με στρατιωτική ακρίβεια τσάντα της και την τρίχρονη νεφέλη που κοιμόταν ήσυχα στην αγκαλιά της. Κουβαλούσε επίσης 2 χρόνια σιωπηλής κριτικής που έμαθε να υπομένει χωρίς παράπονο, ερωτηματικά βλέμματα όταν οι άνθρωποι παρατηρούσαν τις προφανείς σωματικές διαφορές ανάμεσα σε εκείνη και το κορίτσι, και ένα βάρος που κανείς εκεί δεν μπορούσε να δει. Ένα μυστικό που αν αποκαλυπτόταν θα μπορούσε να καταστρέψει τη μοναδική ευκαιρία για αληθινή αγάπη που εμφανίστηκε από τότε που η ζωή της άλλαξε ολοκληρωτικά. Τα μάτια της περιπλανήθηκαν στον χώρο μέχρι που βρήκαν τον Πέτρο, καθισμένο σε ένα τραπέζι κοντά στο παράθυρο, να σκαλίζει νευρικά το κινητό του. Είχε φτάσει νωρίς, όπως είχαν συμφωνήσει μέσω της εφαρμογής γνωριμιών. Ήταν ακριβώς όπως στις φωτογραφίες. Καστανά μαλλιά με λίγες γκρίζες τρίχες στους κροτάφους, περιποιημένη γενιάδα και ένα ντροπαλό χαμόγελο που είχε κερδίσει την προσοχή της από την πρώτη τους διαδικτυακή συνομιλία. Αυτό που δεν έδειχναν οι φωτογραφίες ήταν η έκφραση κάποιου που έχει μάθει πια να μην περιμένει πολλά από τους ανθρώπους, ένα σημάδι που εκείνη αναγνώριζε καλά γιατί το κουβαλούσε και η ίδια. Ο Πέτρος σήκωσε τα μάτια του όταν την είδε να πλησιάζει και η όψη του άλλαξε ακαριέα. Δεν ήταν μια έκφραση άμεσης απόρριψης, αλλά ειλικρινούς έκπληξης. Προφανώς δεν περίμενε ότι θα έφερνε ένα παιδί μαζί της. Η Ελένη παρατήρησε τη λεπτή αλλαγή στα μάτια του, εκείνο τον δισταγμό που γνώριζε τόσο καλά και ένιωσε την καρδιά της να χτυπά γρήγορα. Πάντα το παρατηρεί. Πάντα. Κατά τη διάρκεια των 2 μηνών διαδικτυακών συνομιλιών, ήταν προσεκτική όταν ανέφερε ότι είχε μια κόρη, αλλά ποτέ δεν είχε μπει σε λεπτομέρειες. Ο Πέτρος είχε επίσης μιλήσει για την 5χρονη Δήμητρα, αλλά με αόριστο τρόπο. Τώρα, μπροστά στην πραγματικότητα, μπορούσε να δει όλες τις αναπάντητες ερωτήσεις να σχηματίζονται στο μυαλό του. «Γεια σου, Πέτρο», είπε, σταματώντας δίπλα στο τραπέζι, με την Εφέλη να κοιμάται ακόμα στην αγκαλιά της. «Συγγνώμη αν δεν περίμενες να φέρω την Εφέλη. Δεν κατάφερα να την αφήσω σε κανέναν σήμερα». Εκείνος σηκώθηκε γρήγορα, δείχνοντας ευγένεια, αλλά εκείνη ένιωθε την ένταση στον αέρα. «Γεια σου, Ελένη». «Όχι, δεν υπάρχει πρόβλημα. Απλώς δεν το περίμενα». Πριν προλάβει να κάνει οποιαδήποτε ερώτηση ή, χειρότερα, να βρει μια δικαιολογία για να φύγει, εκείνη αποφάσισε να μην προσποιηθεί. Ήταν κουρασμένη από ελλειπείς εξηγήσεις, κουρασμένη να φαίνεται λιγότερο από αυτό που ήταν, κουρασμένη να χτίζει σχέσεις σε ψεύτικες βάσεις μόνο και μόνο για να τις βλέπει να καταραίουν όταν η αλήθεια αναπόφευκτα έβγαινε στην επιφάνεια. «Είναι η κόρη μου», είπε η Ελένη, κοιτάζοντας τον κατάματα. «Καταλαβαίνω απόλυτα αν θέλεις να φύγεις. Δεν θα ήταν η πρώτη φορά». Η ομή ειλικρίνεια στη φωνή της φάνηκε να ευνηδιάζει τον Πέτρο. Μελέτησε το πρόσωπο της για μια στιγμή. Μετά κοίταξε την Εφέλη που κοιμόταν, με τα ξανθά σγουρά μαλλιά της να κάνουν αντίθεση με το μελαχρινό δέρμα της Ελένης με έναν τρόπο που δεν περνούσε απαρατήρητος. «Για την ακρίβεια», είπε αργά, «είμαι κι εγώ μόνος πατέρας. Η Δήμητρα είναι στο σχολείο τώρα, αλλά καταλαβαίνω απόλυτα τι σημαίνει να μεγαλώνεις ένα παιδί μόνος σου». Αυτά τα λόγια χτύπησαν την Ελένη σαν κεραυνός. Ήταν η πρώτη φορά που κάποιος δεν αντιμετώπιζε την παρουσία της Νεφέλης ως πρόβλημα ή εμπόδιο που έπρεπε να ξεπεραστεί.
Ο Πέτρος τράβηξε μια καρέκλα για να καθίσει και όταν η Νεφέλη άρχισε να κουνιέται στην αγκαλιά της μητέρας της, εκείνος ενστικτωδώς άπλωσε τα χέρια του. «Μπορώ?» ρώτησε απαλά. Η Ελένη δίστασε για μια στιγμή. Η Νεφέλη ήταν από τη φύση της κοινωνική, αλλά εκείνη πάντα αγχωνόταν όταν ξένοι προσπαθούσαν να αλληλεπιδράσουν με το κορίτσι, ειδικά λαμβάνοντας υπόψη τις ερωτήσεις που αυτό αναπόφευκτα προκαλούσε. Αλλά κάτι στον ήρεμο τρόπο του Πέτρου την καθησύχασε. Η Νεφέλη ξύπνησε τελείως όταν πέρασε στην αγκαλιά του και, αντί να κλάψει όπως φοβόταν η Ελένη, κοίταζε με περιέργεια τον άγνωστο άντρα. Ο Πέτρος της μιλούσε σαν να ήταν ένας ακόμα άνθρωπος εκεί, χωρίς εκείνον τον υπερβολικό τόνο που χρησιμοποιούν ορισμένοι ενήλικες με τα παιδιά, αντιμετωπίζοντάς την με φυσικό σεβασμό. «Λοιπόν, Νεφέλη, σου αρέσει το παγωτό?» ρώτησε, δείχνοντας τον κατάλογο με τα γλυκά στο τραπέζι. Το κοριτσάκι έγνεψε καταφατικά με ενθουσιασμό και ο Πέτρος γέλασε σιγανά. «Έχω μια κόρη που επίσης λατρεύει το παγωτό. Θα τα πηγαίνατε πολύ καλά οι δυο σας». Για την Ελένη αυτό ήταν ένα σοκ. Για πρώτη φορά μετά από 2 χρόνια κάποιος δεν αντιμετώπιζε την κόρη της ως κάτι που έπρεπε να ανεχτεί ή να αγνοήσει, αλλά ως ένα κανονικό παιδί που άξιζε προσοχή και στοργή. Παρατηρούσε τον Πέτρο να ταΐζει την Νεφέλη με υπομονή όταν έφεραν το σνακ, σκουπίζοντας απαλά το πρόσωπο του κοριτσιού και απαντώντας στις ατελείωτες ερωτήσεις της με γνήσιο ενδιαφέρον. Η συνάντηση, που θα έπρεπε να διαρκέσει λίγα λεπτά τυπικότητας πριν εκείνος βρει μια δικαιολογία για να φύγει, κράτησε 3 ώρες. Μίλησαν για τη δουλειά, εκείνη επιμελήτρια εκπαιδευτικού περιεχομένου που εργαζόταν από το σπίτι, εκείνος τεχνικός συντήρησης σε ένα από τα νοσοκομεία της Αθήνας. Μίλησαν για τις προκλήσεις του να είσαι μόνος γονέας, για τις νύχτες χωρίς ύπνο, τις οικονομικές δυσκολίες, τη συναισθηματική εξάντληση, αλλά και για τις στιγμές καθαρής χαράς που μόνο όποιος μεγαλώνει ένα παιδί μόνος του καταλαβαίνει απόλυτα. Ο Πέτρος μίλησε για τη Δήμητρα, πώς ακόμα της έλειπε η μητέρα της, που είχε φύγει από τη ζωή πριν από 2 χρόνια και πώς μερικές φορές ένιωθε χαμένος προσπαθώντας να είναι πατέρας και μητέρα ταυτόχρονα. Η Ελένη μοιράστηκε τις δυσκολίες της ισορροπίας ανάμεσα στη δουλειά και τη μητρότητα, για το πώς μερικές φορές αναρωτιόταν αν τα έκανε όλα σωστά. Αυτό που δεν είπε ήταν για το μυστικό που κουβαλούσε, για τις πραγματικές συνθήκες που την οδήγησαν να έχει την Νεφέλη, για τις ερωτήσεις που το κορίτσι άρχιζε να κάνει για το γιατί δεν της έμοιαζε σωματικά, για την αδερφή που δεν ήταν πια εκεί για να απαντήσει σε αυτές τις ερωτήσεις. Όταν τελικά αποχαιρετίστηκαν στο πάρκινγκ της καφετέριας, η Νεφέλη είχε αποκοιμηθεί ξανά στο καρότσι, εξαντλημένη μετά από τόσα κοινωνικά ερεθίσματα. Ο Πέτρος έσκυψε να δώσει ένα αποχαιρετιστήριο φιλί στο μάγουλο της Ελένης. Μια απλή κίνηση που την έκανε να συνειδητοποιήσει πόσος καιρός είχε περάσει από τότε που ένιωσε επιθυμητή από κάποιον. «Θα ήθελες να ξαναβρεθούμε?» ρώτησε διστακτικά. «Ίσως μπορώ να φέρω τη Δήμητρα την επόμενη φορά, αν θέλεις να τη γνωρίσεις». Η Ελένη ένιωσε ένα μείγμα χαράς και τρόμου. Η προοπτική να συνεχίσει να γνωρίζει τον Πέτρο την συγκινούσε. Αλλά η ιδέα να εμπλέξει τα παιδιά να χτίσει κάτι που θα μπορούσε να καταρρεύσει όταν εκείνος ανακάλυπτε την αλήθεια για την οικογένειά της, την τρομοκρατούσε. Αλλά κοιτάζοντας την Νεφέλη, που κοιμόταν ήσυχα μετά από ένα απόγευμα γνήσιας προσοχής από έναν άντρα που δεν την έβλεπε ως βάρος, αποφάσισε να ρισκάρει. «Ναι», απάντησε, «θα ήθελα πολύ να γνωρίσω τη Δήμητρα». Καθώς οδηγούσε πίσω στο σπίτι, η Ελένη δεν μπορούσε να σταματήσει να χαμογελάει παρά τους φόβους που την βασάνιζαν. Για πρώτη φορά μετά από πολύ καιρό ένιωθε ότι την έβλεπαν ως μια ολοκληρωμένη γυναίκα, όχι μόνο ως μια μόνη μητέρα με μια περίπλοκη ιστορία. Ο Πέτρος την είχε αντιμετωπίσει με σεβασμό. Είχε δείξει γνήσιο ενδιαφέρον να τη γνωρίσει και, το σημαντικότερο, είχε δεχτεί την Νεφέλη με φυσική στοργή. Αλλά στο πίσω μέρος του μυαλού της μια φωνή ψιθύριζε ενοχλητικές ερωτήσεις. Τι θα γινόταν όταν μάθαινε όλη την αλήθεια για το πώς η Νεφέλη κατέληξε στην αγκαλιά της, όταν ανακάλυπτε ότι εκείνο το όμορφο και έξυπνο παιδί δεν ήταν βιολογικά δικό της, όταν καταλάβαινε τις τραγικές συνθήκες που οδήγησαν μια γυναίκα 26 ετών να γίνει μητέρα από τη μια μέρα στην άλλη. Κοιτάζοντας από τον καθρέφτη την Νεφέλη, που κοιμόταν στο καθισματάκι της,
Η Ελένη έδωσε μία σιωπηλή υπόσχεση. Δεν είχε σημασία τι θα γινόταν με τον Πέτρο, θα προστάτευε την κόρη της από οποιονδήποτε πόνο. Είχε πάρει δύσκολες αποφάσεις στο παρελθόν και ήταν διατεθειμένη να τις πάρει ξανά. Φτάνοντας στο σπίτι, ένα μικρό διαμέρισμα στο κέντρο της πόλης που μοιραζόταν με την Νεφέλη από τότε που άφησαν το πατρικό της, η Ελένη έβαλε το κορίτσι στην κούνια και επέτρεψε στον εαυτό της να ονειρευτεί για λίγες στιγμές. Να ονειρευτεί την πιθανότητα να μην είναι πια μόνη, να έχει κάποιον να μοιράζεται τις ευθύνες και τις χαρές της, μητρότητας, η Νεφέλη να έχει μια πατρική φιγούρα παρούσα και η Δήμητρα ίσως να αποκτήσει μια αδερφή. Αλλά τα όνειρα μπορεί να είναι επικίνδυνα όταν χτίζονται πάνω σε ασταθή θεμέλια. Και η Ελένη ήξερε ότι τελικά θα έπρεπε να αποφασίσει ανάμεσα στο να κρατήσει το μυστικό της και να προστατεύσει τη νέα της ευκαιρία για ευτυχία ή να πει την αλήθεια και να ρισκάρει να τα χάσει όλα. 3 μέρες αργότερα, η Ελένη στεκόταν στην είσοδο του Εθνικού Κήπου, παρατηρώντας την Νεφέλη να τρέχει ενθουσιασμένη προς τα παιχνίδια, ενώ έψαχνε τον Πέτρο με τα μάτια. Το Σαββατοκύριακο είχε φτάσει φορτωμένο με προσδοκίες και νευρικότητα. Το να μιλάς με μηνύματα ήταν ένα πράγμα, αλλά το να ξανασυναντηθείς αυτή τη φορά και με τις 2 κόρες ανέβαζε την κατάσταση σε ένα εντελώς διαφορετικό επίπεδο. Ο Πέτρος εμφανίστηκε περπατώντας προς το μέρος της, κρατώντας το χέρι ενός 5χρονου κοριτσιού που η Ελένη αμέσως αναγνώρισε ως τη Δήμητρα. Το παιδί είχε τα ίδια σκούρα μάτια με τον πατέρα του και ένα ντροπαλό χαμόγελο που την έκανε να φαίνεται μεγαλύτερη από ό,τι ήταν στην πραγματικότητα. Φορούσε ένα ροζ φόρεμα με κεντημένα λουλουδάκια και κρατούσε έναν λούτρινο αρκούδο ξεθοριασμένο από τη χρήση. «Ελένη, αυτή είναι η...» «Δήμητρα», είπε ο Πέτρος όταν πλησίασαν. «Δήμητρα, θυμάσαι που σου μίλησα για την Ελένη και την Νεφέλη?» Η Δήμητρα χαιρέτησε διακριτικά, κρυμμένη λίγο πίσω από τα πόδια του πατέρα της. Ήταν φανερό ότι ήταν νευρική με τη συνάντηση, αλλά περίεργη για το νέο πρόσωπο στη ζωή τους. Η Ελένη χαμήλωσε για να έρθει στο ύψος του κοριτσιού, μια κίνηση που είχε τελειοποιήσει μετά από 2 χρόνια συζητήσεων με την Νεφέλη. «Γεια σου, Δήμητρα. Τι όμορφο αρκουδάκι έχεις εκεί. Πώς τον λένε?» «Μούσι», απάντησε η Δήμητρα σιγανά, σφίγγοντας το παιχνίδι πιο δυνατά. «Μου τον έδωσε η μαμά μου». Η Ελένη ένιωσε ένα σφίξιμο στο στήθος με τη φυσική αναφορά στην εκλειπούσα μητέρα. Κοίταξε γρήγορα τον Πέτρο, ο οποίος έγνεψε σχεδόν ανεπαίσθητα, επιβεβαιώνοντας ότι η Δήμητρα ακόμα μιλούσε για τη μητέρα της στον ενεστώτα, όπως κάνουν πολλά παιδιά όταν επεξεργάζονται μία απώλεια. «Τι τέλειο όνομα για αρκουδάκι», απάντησε η Ελένη απαλά. «Η Νεφέλη είναι εκεί στα παιχνίδια. Θα ήθελες να τη γνωρίσεις?» Η Δήμητρα κοίταξε τον πατέρα της, ο οποίος την ενθάρρυνε με ένα χαμόγελο. Μαζί περπάτησαν μέχρι εκεί που η Νεφέλη προσπαθούσε να ανέβει σε μια τραμπάλα, εμφανώς εκνευρισμένη που ήταν πολύ μικρή για να τα καταφέρει μόνη της. «Γεια», είπε η Δήμητρα πλησιάζοντας διστακτικά. «Χρειάζεσαι βοήθεια». Η Νεφέλη γύρισε αμέσως, τα μάτια της φωτίστηκαν βλέποντας ένα άλλο παιδί. «Ναι, είμαι πολύ μικρή ακόμα». Αυτό που συνέβη στη συνέχεια εξέπληξε τόσο την Ελένη όσο και τον Πέτρο. Τα 2 κορίτσια συνδέθηκαν ακαριέα σαν να ήταν φίλες εδώ και χρόνια. Η Δήμητρα, παρά την αρχική της ντροπή, ανέλαβε φυσικά τον ρόλο της μεγάλης αδερφής, βοηθώντας την Νεφέλη με τα παιχνίδια και εφευρίσκοντας παιχνίδια στα οποία θα μπορούσαν να συμμετέχουν και οι 2. Σε λίγα λεπτά έτρεχαν μαζί στο πάρκο, φωνάζοντας και γελώντας με την αχαλήνωτη ενέργεια που μόνο τα παιδιά διαθέτουν. «Τα πήγαν καλά», σχολίασε ο Πέτρος καθισμένος δίπλα στην Ελένη στο παγκάκι κοντά στα παιχνίδια. Η φωνή του κουβαλούσε ένα μείγμα ανακούφισης και προσοχής. «Καλύτερα από ό,τι φανταζόμουν», απάντησε η Ελένη παρατηρώντας τα κορίτσια να παίζουν. «Η Δήμητρα είναι ένα ιδιαίτερο κορίτσι, πολύ ώριμη για την ηλικία της». «Χρειάστηκε να μεγαλώσει πολύ γρήγορα», είπε ο Πέτρος ήσυχα, χωρίς τα μάτια του να σταματούν να παρακολουθούν τις κόρες τους. «Μερικές φορές ανησυχώ αν αποτυγχάνω μαζί της. Αν θα έπρεπε απλώς να είναι παιδί, όχι να φροντίζει και τον πατέρα της». Η Ελένη αναγνώρισε το βάρος της ενοχής στη φωνή του. Ήταν το ίδιο που κουβαλούσε για την Νεφέλη, αναρωτώμενη συνεχώς αν οι επιλογές της ήταν οι σωστές, αν παρήχε αρκετά στο κορίτσι, αν δεν θα έπρεπε να είχε κάνει κάτι διαφορετικό. «Είσαι ένας υπέροχος πατέρας», είπε,
αγγίζοντας ελαφρά το μπράτσο του. «Οποιοσδήποτε μπορεί να δει πόσο πολύ σε αγαπάει η Δήμητρα και πόσο ασφαλής νιώθει μαζί σου». Ο Πέτρος χαμογέλασε, αλλά δεν ήταν ένα απόλυτα πεπισμένο χαμόγελο. «Υπάρχουν μέρες που το πιστεύω και υπάρχουν μέρες που νιώθω εντελώς χαμένος». «Όλοι έτσι νιώθουμε», απάντησε η Ελένη. «Δεν υπάρχει εγχειρίδιο γι' αυτό, ειδικά όταν το κάνουμε μόνοι μας». Έμειναν για λίγες στιγμές σε μια άνετη σιωπή, παρακολουθώντας τα παιδιά να παίρνουν σειρά στην τσουλήθρα. Η Ελένη αναρωτιόταν αν ο Πέτρος ένιωθε επίσης εκείνη την παράξενη οικειότητα, σαν να μην ήταν δύο ξένοι που προσπαθούσαν να γνωριστούν, αλλά δύο άνθρωποι που ήδη καταλαβαίνονταν βαθιά. «Μπορώ να σε ρωτήσω κάτι», είπε ο Πέτρος διστακτικά. Η Ελένη ένιωσε την καρδιά της να χτυπά αμέσως γρήγορα. Εδώ ερχόταν η ερώτηση που περίμενε από τότε που γνωρίστηκαν. Η ερώτηση για τις προφανείς σωματικές διαφορές ανάμεσα σε εκείνη και την Νεφέλη, για την απουσία πατέρα στη ζωή του κοριτσιού, για όλη την ιστορία που προσεκτικά απέφευγε να διηγηθεί. «Φυσικά», απάντησε, προσπαθώντας να κρατήσει τη φωνή της σταθερή. «Πώς τα καταφέρνεις? Να δουλεύεις από το σπίτι με ένα μικρό παιδί. Η Δήμητρα είναι στο σχολείο τη μέρα, αλλά παρόλα αυτά μερικές φορές νιώθω ότι δεν τα προλαβαίνω όλα». Η Ελένη ένιωσε μια τεράστια ανακούφιση. Η ερώτηση ήταν πρακτική, όχι διερευνητική. «Ειλικρινά, τις περισσότερες φορές δεν τα καταφέρνω», γέλασε νευρικά. «Δουλεύω όταν εκείνη κοιμάται, τα ξημερώματα και τα Σαββατοκύριακα. Δεν είναι το ιδανικό, αλλά λειτουργεί». «Και δεν νιώθεις ποτέ ότι χάνεις σημαντικές στιγμές μαζί της?» «Συνέχεια», παραδέχτηκε η Ελένη. «Αλλά ξέρω επίσης ότι πρέπει να δουλέψω για να τη συντηρήσω. Είναι μια αδύνατη ισορροπία που όλες οι μόνες μητέρες προσπαθούν να βρουν». Ο Πέτρος έγνεψε καταφατικά με κατανόηση. «Και για τους μόνους πατέρες το ίδιο. Δουλεύω με βάρδιες στο νοσοκομείο, οπότε κάποιες μέρες η Δήμητρα μένει με τη γειτόνισσα μετά το σχολείο. Ποτέ δεν παραπονιέται, αλλά ξέρω ότι θα προτιμούσε να είμαι πάντα στο σπίτι». Τότε ήταν που η Δήμητρα ήρθε τρέχοντας προς το μέρος τους, ακολουθούμενη από κοντά από την Νεφέλη, και οι δύο ήταν λαχανιασμένες και με κόκκινα μάγουλα από το τρέξιμο. «Μπαμπά, μπορώ να πάω την Νεφέλη να δούμε τις πάπιες στη λίμνη?» ρώτησε η Δήμητρα, δείχνοντας προς τη λιμνούλα στο κέντρο του κήπου, όπου αρκετές οικογένειες τάιζαν τις πάπιες. Ο Πέτρος κοίταξε την Ελένη, ελέγχοντας αν ήταν όλα εντάξει. «Μπορείτε να πάτε, αλλά μείνετε εκεί που μπορούμε να σας βλέπουμε». Τα κορίτσια έφυγαν τρέχοντας χέρι-χέρι, με τη Δήμητρα να οδηγεί προσεκτικά την Νεφέλη στα μονοπάτια του κήπου. Ήταν μια εικόνα που ζέστανε την καρδιά της Ελένης, αλλά ταυτόχρονα την γέμισε με μια παράξενη μελαγχολία. Η Νεφέλη δεν είχε ποτέ μια φιγούρα μεγάλης αδερφής, κάποιον να την προσέχει και να την προστατεύει. Πάντα ήταν οι δυο τους χτίζοντας τον μικρό κλειστό τους κόσμο. «Μοιάζουν με αδερφές», σχολίασε ο Πέτρος, απηχώντας ακριβώς τις σκέψεις της Ελένης. «Ναι», απάντησε εκείνη απαλά. «Η Δήμητρα θα ήταν μια υπέροχη αδερφή για οποιοδήποτε παιδί. Και η Νεφέλη επίσης. Έχει μια μεταδοτική ενέργεια. Η Δήμητρα είχε μήνες να γελάσει τόσο πολύ». Πέρασαν όλο το απόγευμα στον κήπο, εναλλάσσοντας την επίβλεψη του παιχνιδιού των παιδιών με ολοένα και πιο προσωπικές συζητήσεις. Ο Πέτρος μίλησε για τη σύζυγό του, πως είχε φύγει ξαφνικά λόγω επιπλοκών μιας πνευμονίας που κανείς δεν περίμενε να είναι τόσο σοβαρή. Μίλησε για τους πρώτους μήνες μόνος με τη Δήμητρα, πως και οι δύο έπρεπε να μάθουν να ζουν με την απουσία και πως υπήρχαν ακόμα δύσκολες μέρες. Η Ελένη μοιράστηκε τις προκλήσεις του να είσαι μόνη μητέρα, τη δυσκολία να βρεις χρόνο για τον εαυτό σου, το πως μερικές φορές ένιωθε αόρατη για τον κόσμο των ενηλίκων, σαν η ταυτότητά της να είχε απορροφηθεί εντελώς από τη μητρότητα. Αλλά δεν μίλησε για το πώς κατέληξε να έχει την Νεφέλη. Δεν ανέφερε την αδερφή που είχε φύγει, αφήνοντας πίσω της μια υπόσχεση και ένα μικρό παιδί. Δεν είπε για την απόφαση που πήρε στο νοσοκομείο, κρατώντας ένα μωρό που δεν ήταν βιολογικά δικό της, αλλά που είχε γίνει αμέσως ολόκληρος ο κόσμος της. Όταν ο ήλιος άρχισε να δύει, τα παιδιά ήταν εμφανώς κουρασμένα, αλλά απρόθυμα να τελειώσουν τη συνάντηση. Η Δήμητρα είχε αγκαλιάσει την Νεφέλη σαν να ήταν παλιά φίλη, και η Νεφέλη γκρίνιαξε όταν έμαθε ότι έπρεπε να φύγουν. «Μπορούμε να ξαναβρεθούμε?» ρώτησε η Δήμητρα απευθείας στην Ελένη, σημάδι ότι είχε ξεπεράσει την αρχική της ντροπή. «Αν το θέλετε»,
απάντησε η Ελένη κοιτάζοντας τον Πέτρο. «Και αν συμφωνεί ο μπαμπάς σας». «Τι θα έλεγες να δειπνήσουμε μαζί αύριο», πρότεινε ο Πέτρος. «Μπορώ να μαγειρέψω για όλους μας, δεν είμαι σεφ, αλλά φτιάχνω μια αξιοπρεπή λαζάνια». Η Ελένη δίστασε για μια στιγμή. Το δείπνο στο σπίτι του φαινόταν ένα σημαντικό βήμα, μια δήλωση ότι προσπαθούσαν πραγματικά να χτίσουν κάτι μαζί. Αλλά κοιτάζοντας την Νεφέλη, που κρατούσε το χέρι της Δήμητρας, σαν να μην ήθελε να το αφήσει ποτέ, και τον Πέτρο, του οποίου τα μάτια έδειχναν γνήσια ελπίδα, αποφάσισε να συνεχίσει να ρισκάρει. «Θα το θέλαμε πολύ», απάντησε. Στον δρόμο για το σπίτι, η Νεφέλη μιλούσε ασταμάτητα για τη Δήμητρα, για τις πάπιες που είδαν, για το πώς η νέα της φίλη είχε υποσχεθεί να της δείξει τα παιχνίδια της την επόμενη μέρα. Ήταν η πρώτη φορά που η Ελένη έβλεπε την κόρη της τόσο ενθουσιασμένη με κάποιον άλλον εκτός από την ίδια. Αλλά ενώ η Νεφέλη φλιαρούσε χαρούμενη στο πίσω κάθισμα, η Ελένη πάλευε με αντιφατικά συναισθήματα. Από τη μια πλευρά ήταν συγκινημένη με την πιθανότητα να σχηματίσει μια διευρυμένη οικογένεια, να δώσει στην Νεφέλη την εμπειρία να έχει αδέρφια και να έχει για την ίδια τη στήριξη ενός συντρόφου που καταλάβαινε τις προκλήσεις της μόνης γονεϊκότητας. Από την άλλη, το βάρος του μυστικού της φαινόταν να μεγαλώνει με κάθε στιγμή κοινής οικειότητας. Ο Πέτρος αποδεικνυόταν ακριβώς ο τύπος του άντρα που είχε ονειρευτεί να βρει. Ευγενικός, αφοσιωμένος στην κόρη του, με κατανόηση για τις πολυπλοκότητες της πραγματικής ζωής. Αλλά όσο περισσότερο χρόνο περνούσαν μαζί, τόσο περισσότερο συνειδητοποιούσε ότι έχτιζε μια σχέση πάνω σε θεμέλια από μισές αλήθειες. Τι θα γινόταν όταν ανακάλυπτε ότι η Νεφέλη δεν ήταν βιολογικά κόρη της? Όταν μάθαινε ότι εκείνο το αξιολάτρευτο παιδί είχε έρθει στη ζωή της μέσα από τραγικές συνθήκες που εκείνη προσεκτικά παρέλειπε. Όταν καταλάβαινε ότι είχε επιλέξει να μεγαλώσει ένα παιδί για να τιμήσει μια υπόσχεση που δόθηκε στο κρεβάτι του νοσοκομείου μιας αδερφής που έφυγε πολύ νωρίς. Θα ήταν ο Πέτρος ικανός να αποδεχτεί αυτή την αλήθεια ή θα έφευγε όπως είχαν κάνει άλλοι όταν ανακάλυψαν ότι η οικογένειά της δεν τέριαζε στα παραδοσιακά πρότυπα που περίμενε η κοινωνία. Η Ελένη είχε μάθει ότι δεν ήταν όλοι διατεθειμένοι να αποδεχτούν μια μητέρα που επέλεξε τη μητρότητα μέσω μιας ανεπίσημης υιοθεσίας, ειδικά όταν αυτή η υιοθεσία συνοδευόταν από απώλειες και συνθήκες δύσκολες να εξηγηθούν. Κοιτάζοντας τον καθρέφτη την Νεφέλη, που τελικά είχε αποκοιμηθεί μετά από μια μέρα γεμάτη χαρά και νέα πράγματα, η Ελένη πήρε μια απόφαση. Θα απολάμβανε κάθε στιγμή ευτυχίας που θα μπορούσε να προσφέρει αυτή η νέα σχέση, αλλά θα κρατούσε την καρδιά της προστατευμένη. Δεν μπορούσε να ρισκάρει να δεθεί η Νεφέλη υπερβολικά με τον Πέτρο και τη Δήμητρα μόνο και μόνο για να πρέπει μετά να εξηγήσει γιατί είχαν εξαφανιστεί από τη ζωή τους. Η αλήθεια θα είχε τον χρόνο και τον τόπο της. Προς το παρόν θα προσπαθούσε απλώς να είναι ευτυχισμένη και να αφήσει την κόρη της να βιώσει τη χαρά μιας διευρυμένης οικογένειας, έστω και προσωρινά. Το σπίτι του Πέτρου βρισκόταν σε μια ήσυχη οικιστική γειτονιά στο Χαλάνδρι, μια περιοχή όπου τα σπίτια είχαν μικρές αυλές και τα παιδιά έπαιζαν ακόμα στον δρόμο χωρίς συνεχή επίβλεψη. Ήταν μια απλή κατασκευή, με 2 υπνοδωμάτια και μια βεράντα μπροστά που είχε γνωρίσει καλύτερες μέρες. Η Ελένη παρατήρησε αμέσως τα σημάδια μιας ζωής που αναδιοργανώθηκε βιαστικά. Κήπος ελαφρώς εγκαταλελειμμένος, χρώματα που ξεφλούδιζαν σε κάποια σημεία, μια διάταξη επίπλων που υποδήλωνε λειτουργικότητα πάνω από την αισθητική. Όταν ο Πέτρος άνοιξε την πόρτα, το άρωμα του λιωμένου τυριού και των βοτάνων γέμισε τον αέρα, ανακατεμένο με τον ήχο της Δήμητρας που εξηγούσε ενθουσιασμένα κάτι στην Νεφέλη σε κάποια γωνιά του σπιτιού. Φορούσε μία ποδιά που έλεγε «Ο καλύτερος μάγειρας του κόσμου», με ξεθοριασμένα γράμματα, προφανώς δώρο της Δήμητρας σε κάποια γιορτή του πατέρα. «Καλώς ήρθατε στο οργανωμένο χάος», είπε χαμογελώντας και δίνοντας ένα φιλί στο μάγουλο της Ελένης. Η κίνηση, απλή και φυσική, έκανε την καρδιά της να χτυπήσει με έναν τρόπο που είχε χρόνια να νιώσει. «Μυρίζει υπέροχα», απάντησε η Ελένη, δίνοντάς του το γλυκό που είχε ετοιμάσει, μια τάρτα σοκολάτας που ήταν η σπεσιαλιτέ της. «Πού μπορώ να αφήσω την τσάντα της Νεφέλης?» «Δήμητρα», φώναξε ο Πέτρος, «έλα να δείξεις στην Νεφέλη πού μπορεί να αφήσει τα πράγματά της».
Τα κορίτσια εμφανίστηκαν τρέχοντας από την αυλή και οι δύο ελαφρώς λερωμένες με χώμα και με τεράστια χαμόγελα. Η Δήμητρα είχε αναλάβει πλήρως τον ρόλο της οικοδέσποινας, κρατώντας το χέρι της Νεφέλης και οδηγώντας την στο σπίτι σαν να ήταν παλιές φίλες. «Νεφέλη, έλα να δεις το δωμάτιό μου», είπε η Δήμητρα, τραβώντας το μικρότερο κορίτσι από τις σκάλες. «Έχω ένα κουκλόσπιτο που μου έφτιαξε η μαμά μου». Η Ελένη ένιωσε μια τσιμπιά στο στήθος, ακούγοντας τη Δήμητρα να αναφέρει τη μητέρα της τόσο φυσικά. Το παιδί προφανώς ακόμα επεξεργαζόταν την απώλεια και συμπεριλάμβανε την εκλειπούσα μητέρα στις καθημερινές δραστηριότητες σαν να ήταν ακόμα παρούσα. Ήταν συγκινητικό και λυπηρό ταυτόχρονα. «Η Δήμητρα ακόμα μιλάει για τη μητέρα της στον Ενεστώτα», εξήγησε ο Πέτρος απαλά, παρατηρώντας την έκφραση της Ελένης. «Η ψυχολόγος είπε ότι είναι φυσιολογικό και ότι πρέπει να την αφήσουμε να το επεξεργαστεί στον χρόνο της». «Φυσικά», συμφώνησε η Ελένη. «Πρέπει να είναι δύσκολο και για τους δυο σας». Ο Πέτρος έγνεψε καταφατικά, ανακατεύοντας τη σάλτσα για τα λαζάνια. «Κάποιες μέρες είναι καλύτερες από άλλες. Η Δήμητρα έχει εφιάλτες μερικές φορές και ειλικρινά δεν ξέρω πάντα πώς να βοηθήσω. Νιώθω ότι πλοηγούμε στο σκοτάδι τις περισσότερες φορές». Η Ελένη τον πλησίασε στην κουζίνα, παρακολουθώντας τον να μαγειρεύει. Υπήρχε κάτι καθησυχαστικό στην οικιακή σκηνή, στην οικειότητά του να βρίσκεσαι στο σπίτι κάποιου, συμμετέχοντας στην οικογενειακή, σαν ρουτίνα. Πόσο καιρό είχε να νιώσει μέρος μιας διευρυμένης οικογένειας. «Κάνεις ό,τι καλύτερο μπορείς», είπε. «Η Δήμητρα είναι ένα χαρούμενο και σίγουρο κορίτσι. Αυτό λέει πολλά για σένα ως πατέρα». «Κάποιες μέρες το πιστεύω», απάντησε ο Πέτρος απηχώντας τα λόγια που είχε πει στο πάρκο. «Και άλλες μέρες αναρωτιέμαι αν θα ήταν καλύτερα με μια πλήρη οικογένεια, με μια μητρική φιγούρα παρούσα». Η συζήτηση πλησίαζε επικίνδυνα σε έδαφος που έκανε την Ελένη να νιώθει άβολα. Η αναφορά σε πλήρη οικογένεια και μητρική φιγούρα την έκανε να σκέφτεται όλους τους τρόπους με τους οποίους η δική της οικογένεια δεν τέριαζε στα παραδοσιακά πρότυπα. «Η πλήρης οικογένεια δεν έχει να κάνει με τον αριθμό των ανθρώπων», είπε προσεκτικά. «Έχει να κάνει με την αγάπη και την ασφάλεια. Η Δήμητρα τα έχει αυτά μαζί σου». Ο Πέτρος χαμογέλασε, αλλά μπορούσε να δει την αμφιβολία στα μάτια του. Ήταν φανερό ότι ακόμα πάλευε με ερωτήματα σχετικά με την επάρκειά του ως μόνος πατέρας, για το αν ήταν αρκετός για την κόρη του, για το αν θα έπρεπε να ψάξει ενεργά μια σύντροφο για να δώσει στη Δήμητρα μια μητρική φιγούρα. Τα κορίτσια κατέβηκαν τρέχοντας για το δείπνο, διακόπτοντας τη στιγμή της έντασης. Η Νεφέλη κρατούσε μια κούκλα που η Δήμητρα προφανώς της είχε δανείσει και οι δύο φλιαρούσαν ενθουσιασμένες για τα παιχνίδια που είχαν ανακαλύψει. «Μπαμπά, η Νεφέλη δεν είχε ποτέ κουκλόσπιτο», ανακοίνωσε η Δήμητρα καθώς κάθονταν στο τραπέζι. «Μπορούμε να φτιάξουμε ένα για εκείνη». Ο Πέτρος κοίταξε την Ελένη ελέγχοντας αν ήταν κατάλληλο να δώσει μια τέτοια υπόσχεση. «Λοιπόν, αυτό θα εξαρτηθεί από τη μαμά της Νεφέλης». «Σε παρακαλώ, μαμά», οικέτεψε η Νεφέλη χρησιμοποιώντας εκείνον τον τόνο που η Ελένη γνώριζε καλά και σπάνια μπορούσε να αντισταθεί. «Θα δούμε», απάντησε η Ελένη διπλωματικά. Η αλήθεια ήταν ότι δεν είχε χειρονακτικές δεξιότητες για να χτίσει ένα κουκλόσπιτο, ούτε χρήματα για να αγοράσει ένα περίτεχνο όπως αυτό που είχε η Δήμητρα. Για άλλη μια φορά έβλεπε τον εαυτό της σε μια κατάσταση όπου οι περιορισμοί της ως μόνης μητέρας γίνονταν εμφανείς. Τα λαζάνια ήταν πεντανόστιμα και ο Πέτρος είχε προφανώς προσπαθήσει πολύ για να φτιάξει ένα ιδιαίτερο γεύμα. Είχε ετοιμάσει ακόμα και λαχανικά κομμένα σε διασκεδαστικά σχήματα για τα παιδιά και είχε στρώσει το τραπέζι με χρωματιστές χαρτοπετσέτες. Ήταν φανερό ότι ήθελε να εντυπωσιάσει ότι αυτό το δείπνο σήμαινε κάτι σημαντικό και για εκείνον. Κατά τη διάρκεια του γεύματος, η Δήμητρα έλεγε ιστορίες για το σχολείο, για τις φίλες της και για το πώς είχε μάθει στην Νεφέλη να χτίζει πύργους με τουβλάκια. Η Νεφέλη, συνήθως ντροπαλή με νέους ανθρώπους, ήταν εντελώς άνετη, γελώντας με τα αστεία της Δήμητρας και προσπαθώντας να μιμηθεί τους τρόπους του μεγάλου κοριτσιού. «Η Δήμητρα είναι μια εξαιρετική μεγάλη αδερφή», σχολίασε η Ελένη, παρατηρώντας πως το κορίτσι βοηθούσε προσεκτικά την Νεφέλη να κόψει το φαγητό της. «Πάντα ήθελε να έχει έναν αδερφό ή μια αδερφή», απάντησε ο Πέτρος. «Εμείς, η σύζυγός μου και εγώ προσπαθούσαμε να κάνουμε άλλο ένα παιδί όταν εκείνη αρρώστησε». Υπήρξε μια στιγμή
αμήχανης σιωπής. Η Ελένη παρατήρησε ότι ο Πέτρος ακόμα αναφερόταν στη σύζυγό του ως η σύζυγός μου, όχι η πρώην σύζυγός μου ή η μητέρα της Δήμητρας. Ήταν φανερό ότι η διαδικασία του πένθους ήταν ακόμα σε εξέλιξη, ότι ακόμα έβλεπε τον εαυτό του ως έναν παντρεμένο άντρα που είχε χάσει τη σύντροφό του, όχι ως έναν ελεύθερο άντρα διαθέσιμο για μια νέα σχέση. «Λυπάμαι πολύ», είπε απαλά. «Ευχαριστώ. Είναι περίπλοκο μερικές φορές. Η Δήμητρα μιλάει για το να αποκτήσει μια νέα μαμά, αλλά εγώ δεν ξέρω αν είμαι έτοιμος γι' αυτό, αν θα είμαι ποτέ». Τα λόγια χτύπησαν την Ελένη σαν χαστούκι. Εδώ ήταν εκείνη, αρχίζοντας να φαντασιώνεται την πιθανότητα να σχηματίσει μια οικογένεια μαζί του, και ο Πέτρος μόλις είχε παραδεχτεί ότι ίσως ποτέ να μην ήταν έτοιμος για μια νέα σύντροφο. Ότι ακόμα ένιωθε θεμελιωδώς συνδεδεμένος με την εκλειπούσα σύζυγό του. Φυσικά, κατάφερε να πει, προσπαθώντας να κρατήσει έναν καθημερινό τόνο. Κάθε άνθρωπος έχει τον χρόνο του για να επεξεργαστεί αυτά τα πράγματα. Μετά το δείπνο, ενώ τα κορίτσια έπαιζαν στο σαλόνι, ο Πέτρος και η Ελένη έπλυναν μαζί τα πιάτα. Ήταν μια απλή δραστηριότητα, αλλά υπήρχε μια οικειότητα σε αυτήν που η Ελένη είχε χρόνια να βιώσει. Εκείνος έπλαινε, εκείνη σκούπιζε και μιλούσαν για ασήμαντα πράγματα σαν να ήταν ζευγάρι εδώ και πολύ καιρό. «Ευχαριστώ που ήρθατε», είπε ο Πέτρος, ενώ τακτοποιούσαν τα πιάτα. Η Δήμητρα είχε μήνες να ενθουσιαστεί τόσο πολύ με κάτι. «Και η Νεφέλη λατρεύει που έχει μια φίλη», απάντησε η Ελένη. «Δεν έχει πολλούς φίλους στην ηλικία της». «Γιατί όχι?» Η ερώτηση ήταν αθώα, αλλά άνοιγε πόρτες που η Ελένη προτιμούσε να κρατήσει κλειστές. Πώς να εξηγήσει ότι απέφευγε κοινωνικές εκδηλώσεις όπου άλλες μητέρες έκαναν ερωτήσεις για τον πατέρα της Νεφέλης? Πώς να πει ότι ένιωθε ανασφαλής σε περιβάλλοντα όπου οι διαφορές τους γίνονταν υπερβολικά προφανείς? «Είναι δύσκολο να κάνεις κοινωνικές επαφές όταν δουλεύεις από το σπίτι», απέφυγε να απαντήσει. «Και η παιδική σταθμή είναι ακριβή». Ο Πέτρος έγνεψε καταφατικά με κατανόηση, αλλά εκείνη έβλεπε ότι παρατήρησε την υπεκφυγή στην απάντηση. Ήταν ένας έξυπνος άντρας και προφανώς είχε αντιληφθεί ότι η Ελένη απέφευγε ορισμένες ερωτήσεις για τη ζωή της. Όταν ήρθε η ώρα να φύγουν, η Νεφέλη διαμαρτυρήθηκε έντονα. Είχε δεθεί τόσο πολύ με τη Δήμητρα και το ζεστό περιβάλλον του σπιτιού που δεν ήθελε να επιστρέψει στο μικρό διαμέρισμα που μοιράζονταν. «Μπορούμε να ξαναέρθουμε αύριο?» ρώτησε, ενώ ο Πέτρος τη βοηθούσε να φορέσει τα παπούτσια της. «Θα δούμε», απάντησε η Ελένη, αλλά ο δισταγμός της ήταν φανερός. Τα πράγματα κινούνταν πολύ γρήγορα. Ένιωθε ότι έχανε τον έλεγχο της κατάστασης, ότι τόσο η ίδια όσο και η Νεφέλη δένονταν με μια οικογένεια που ίσως δεν θα μπορούσε πραγματικά να αποδεχτεί την αλήθεια για αυτές. «Τι θα λέγατε να έρθετε για μεσημεριανό την Κυριακή?» πρότεινε ο Πέτρος. «Μπορούμε να πάμε τα κορίτσια στο Αττικό Ζωολογικό Πάρκο μετά». Η Ελένη κοίταξε τα ελπιδοφόρα πρόσωπα των δύο παιδιών και την έκφραση του ειλικρινούς ενδιαφέροντος του Πέτρου. Πώς θα μπορούσε να πει όχι? Πώς θα μπορούσε να στερήσει από τη Νεφέλη αυτή την εμπειρία να έχει μια διευρυμένη οικογένεια? Πώς θα μπορούσε να αρνηθεί στον εαυτό της την ευκαιρία να συνεχίσει να εξερευνά τα συναισθήματά της για αυτόν τον ευγενικό και αφοσιωμένο άντρα? «Εντάξει», συμφώνησε, ξέροντας ότι βυθιζόταν σε επικίνδυνα νερά. Στο αυτοκίνητο, επιστρέφοντας στο σπίτι, η Νεφέλη αποκοιμήθηκε γρήγορα, εξαντλημένη από τον ενθουσιασμό της ημέρας. Η Ελένη οδηγούσε στους δρόμους της Αθήνας, σκεπτόμενη τις αντιφάσεις της κατάστασής της. Από τη μια πλευρά ποτέ δεν ένιωθε τόσο χαρούμενη και ελπιδοφόρος για το μέλλον. Ο Πέτρος ήταν ακριβώς ο τύπος του άντρα που είχε ονειρευτεί να βρει και η Δήμητρα γινόταν σαν αδερφή για την Νεφέλη. Από την άλλη πλευρά ένιωθε σαν να ζει ένα ψέμα. Ο Πέτρος είχε υπάρξει απόλυτα ειλικρινής για την κατάστασή του. Ήταν χήρος, ακόμα επεξεργαζόταν την απώλεια, αβέβαιος αν ήταν έτοιμος για μια νέα σχέση. Εν τω μεταξύ, εκείνη παρέλειπε θεμελιώδη στοιχεία για τη δική της ζωή, για το πώς η Νεφέλη είχε φτάσει σε εκείνη, για τις συνθήκες που την οδήγησαν να γίνει μόνη μητέρα. Και μετά υπήρχε το ζήτημα που την βασάνιζε ολοένα και περισσότερο. Οι ερωτήσεις που η Νεφέλη άρχιζε να κάνει για την καταγωγή της. Το κορίτσι γινόταν πιο παρατηρητικό, πιο περίεργο,
για το γιατί δεν έμοιαζε στη μαμά της, γιατί δεν υπήρχαν φωτογραφίες της ως μωρό στα παλιά άλμπουμ, γιατί δεν υπήρχαν ιστορίες για το πότε γεννήθηκε. Πώς θα τα εξηγούσε αυτά στον Πέτρο όταν ερχόταν η ώρα. Πώς θα του έλεγε για την αδερφή που είχε φύγει αφήνοντας πίσω της μία υπόσχεση και ένα παιδί. Πώς θα περιέγραφε την απόφαση που πήρε να μεγαλώσει την Νεφέλη ως δική της κόρη, όχι από υποχρέωση, αλλά από απέραντη και ακαριαία αγάπη. Κοιτάζοντας τον καθρέφτη την Νεφέλη που κοιμόταν ήσυχα, η Ελένη έδωσε μια σιωπηλή υπόσχεση. Θα προστάτευε την κόρη της από οποιονδήποτε πόνο, ακόμα κι αν αυτό σήμαινε να απαρνηθεί τη δική της ευτυχία. Είχε χτίσει έναν ασφαλή κόσμο για τις δυο τους και δεν θα επέτρεπε σε τίποτα και κανέναν να απειλήσει αυτή την ασφάλεια. Αλλά, ενώ πάρκαρε μπροστά στην πολυκατοικία όπου έμεναν, δεν μπορούσε να σταματήσει να σκέφτεται την αίσθησή του να βρίσκεται στο σπίτι του Πέτρου, να είναι μέρος μιας μεγαλύτερης οικογένειας, να βλέπει την Νεφέλη τόσο χαρούμενη και χαλαρή. Για πρώτη φορά μετά από 2 χρόνια είχε δει μια λάμψη για το πώς οι ζωές τους θα μπορούσαν να είναι διαφορετικές, πιο ολοκληρωμένες, πιο χαρούμενες. Η ερώτηση που θα την κρατούσε άγρυπνη εκείνη τη νύχτα ήταν απλή. Θα ήταν δυνατόν να κρατήσει τον Πέτρο και τη Δήμητρα στη ζωή τους χωρίς να αποκαλύψει όλη την αλήθεια. Ή τελικά θα έπρεπε να επιλέξει ανάμεσα στην ειλικρίνεια και την ευκαιρία να σχηματίσει την οικογένεια που τόσο η Νεφέλη όσο και η ίδια φαινόταν να επιθυμούν βαθιά. Η Κυριακή έφτασε με ένα ηλιόλουστο πρωινό που υποσχόταν μια τέλεια μέρα για το ζωολογικό πάρκο. Η Ελένη έντυσε την Νεφέλη με ένα ροζ συνολάκι που την έκανε να φαίνεται ακόμα πιο αξιολάτρευτη, χτένισε τα ξανθά της μαλλιά σε 2 κοτσιδάκια και έλεγξε 3 φορές αν είχε πάρει όλα τα απαραίτητα στην τσάντα, πάνες έκτακτης ανάγκης, μαντιλάκια, αντιλιακό, σνακ και το αγαπημένο αρκουδάκι που η Νεφέλη δεν αποχωριζόταν ποτέ. Όταν έφτασαν στο σπίτι του Πέτρου, η Δήμητρα περίμενε ήδη στη βεράντα, ντυμένη με ένα κίτρινο φόρεμα και ένα μικρό σακίδιο στην πλάτη. Έτρεξε να χαιρετήσει την Νεφέλη σαν να είχε εβδομάδες να τη δει και οι δυο τους άρχισαν αμέσως να φλιαρούν για το ποια ζώα ήθελαν να δουν πρώτα. «Κάποια είναι ενθουσιασμένοι», σχολίασε ο Πέτρος, δίνοντας ένα φιλί στο μάγουλο της Ελένης για χαιρετισμό. Φορούσε ένα μπλε μπλουζάκι που τόνιζε τα μάτια του και ένα ξεθοριασμένο τζιν που τον έκανε να φαίνεται νεότερος και πιο χαλαρός από ό,τι στο νοσοκομείο. «Και οι 2 μετά βίας κοιμήθηκαν χθες», γέλασε η Ελένη. Η Νεφέλη ξύπνησε 3 φορές, ρωτώντας αν ήταν ώρα να δούμε τα λιοντάρια. Κατά τη διάρκεια του μεσημεριανού, ο Πέτρος ετοίμασε απλά αλλά θρεπτικά σάντουιτς, κόβοντάς τα σε διασκεδαστικά σχήματα που έκαναν τα κορίτσια να γελάσουν. Η Ελένη παρατήρησε πώς συμπεριλάμβανε φυσικά την Νεφέλη στην προσοχή του. Θυμόταν τις διατροφικές της προτιμήσεις, τη βοηθούσε να πιει με το καλαμάκι, σκούπιζε το στόμα της με την ίδια υπομονή που έδειχνε στη Δήμητρα. Ήταν αδύνατο να μην παρατηρήσει κανείς πόσο υπέροχος πατέρας θα ήταν ο Πέτρος για την Νεφέλη. Το κορίτσι ανταποκρινόταν ήδη στη φροντίδα του σαν να ήταν μια φυσική παρουσία στη ζωή της, αποκαλώντας τον Θείο Πέτρο και ζητώντας την έγκρισή του για μικρά πράγματα. Το να το βλέπει αυτό ζέστενε την καρδιά της Ελένης, αλλά ταυτόχρονα έντυνε τους φόβους της για το τι θα γινόταν όταν η αλήθεια έβγαινε στην επιφάνεια. Το ζωολογικό πάρκο στα Σπάτα ήταν γεμάτο οικογένειες που απολάμβαναν την Κυριακή και για πρώτη φορά μετά από χρόνια η Ελένη ένιωσε μέρος αυτής της κανονικότητας. Περπατώντας δίπλα στον Πέτρο, παρακολουθώντας τα 2 κορίτσια να τρέχουν μπροστά, μπορούσε να προσποιηθεί για λίγες ώρες ότι ήταν μια συνηθισμένη οικογένεια, χωρίς επιπλοκές, χωρίς μυστικά. Η Δήμητρα ανέλαβε τον ρόλο της ξεναγού, εξηγώντας στην Νεφέλη περίεργα πράγματα για τα ζώα που είχε μάθει σε προηγούμενες επισκέψεις. «Αυτά είναι τα φλαμίγκο», έδειξε. «Γίνονται ροζ εξαιτίας του φαγητού που τρώνε. Η μαμά μου το είπε αυτό». Ξανά, η φυσική αναφορά στην εκλειπούσα μητέρα. Η Ελένη παρατήρησε πως ο Πέτρος γινόταν ελαφρώς σφιγμένος κάθε φορά που η Δήμητρα μιλούσε για τη σύζυγό του, σαν να ήταν ακόμα δύσκολο για αυτόν να ακούει αυτές τις αναφορές. Φάνερε ότι η διαδικασία του πένθους ήταν μακριά από το τέλος της και για τους 2. «Η Δήμητρα ξέρει πολλά για τα ζώα», σχολίασε η Ελένη, ενώ παρατηρούσαν τους πυθίκους. «Εκείνη και η μητέρα της έρχονταν εδώ τουλάχιστον μια φορά τον μήνα», εξήγησε ο Πέτρος.
Ήταν η αγαπημένη τους έξοδος. Εγώ δούλευα πολλά Σαββατοκύριακα και έχανα αυτές τις εξόδους. Υπήρχε ενοχή στη φωνή του, η τύψης ενός άντρα που τώρα συνειδητοποιούσε τον χαμένο χρόνο. Η Ελένη αναγνώρισε αυτό το συναίσθημα γιατί το κουβαλούσε και η ίδια, αν και για διαφορετικούς λόγους. Πόσες φορές είχε αναρωτηθεί αν έκανε αρκετά για τη Νεφέλη, αν παρήχε κατάλληλες εμπειρίες για ένα παιδί 3 ετών. Όταν έφτασαν στο ενιδρίο, η Νεφέλη έμεινε γοητευμένη από τα πολύχρωμα ψάρια που κολυμπούσαν πίσω από το τζάμι. Πίεσε το πρόσωπό της στο ενιδρίο προσπαθώντας να αγγίξει τα ψάρια και γέλασε όταν εκείνα πλησίασαν σαν να της απαντούσαν. «Μαμά, γιατί δεν έχω μαλλιά σαν τα δικά σου?» ρώτησε ξαφνικά η Νεφέλη, κοιτάζοντας ακόμα τα ψάρια, αλλά αρκετά δυνατά ώστε να την ακούσουν ο Πέτρος και η Δήμητρα. Η Ελένη ένιωσε το αίμα της να παγώνει. Ήταν μια ερώτηση που η Νεφέλη είχε κάνει μερικές φορές πρόσφατα, αλλά ποτέ δημόσια, ποτέ μπροστά στον Πέτρο. Ένιωθε τα μάτια του να στρέφονται πάνω της, περιμένοντας μια απάντηση που θα εξηγούσε τις προφανείς σωματικές διαφορές ανάμεσα σε μητέρα και κόρη. «Μερικές φορές οι κόρες δεν μοιάζουν στις μαμάδες τους», απάντησε η Ελένη προσεκτικά, με τη φωνή της να ακούγεται πιο τεντωμένη από ό,τι ήθελε. «Είσαι όμορφη ακριβώς όπως είσαι». «Αλλά η Δήμητρα έχει μαλλιά ίδια με του θείου Πέτρου», επέμεινε η Νεφέλη, δείχνοντας μια παρατηρητικότητα που ήταν ταυτόχρονα εντυπωσιακή και ανησυχητική για ένα παιδί 3 ετών. «Και μάτια ίδια επίσης». Ο Πέτρος χαμήλωσε στο ύψος της Νεφέλης και για μια στιγμή η Ελένη σκέφτηκε ότι θα έκανε την ερώτηση που εκείνη φοβόταν. Αντίθετα είπε απαλά: «Ξέρεις, Νεφέλη, οι οικογένειες βγαίνουν σε όλα τα είδη. Κάποια παιδιά μοιάζουν στους γονείς τους, αλλά όχι. Το σημαντικό είναι η αγάπη». Ήταν μια τέλεια απάντηση, διπλωματική και ευγενική. Αλλά η Ελένη έβλεπε στα μάτια του Πέτρου ότι οι ερωτήσεις σχηματίζονταν. Ήταν πολύ έξυπνος για να μην παρατηρήσει τις ασυνέπειες, πολύ παρατηρητικός για να μην αντιληφθεί πώς εκείνη απέφευγε ορισμένα ζητήματα για το παρελθόν της Νεφέλης. Η υπόλοιπη βόλτα πέρασε χωρίς άλλες αμήχανες στιγμές, αλλά η Ελένη ένιωθε σαν να περπατάει πάνω σε σπασμένα γυαλιά. Κάθε αλληλεπίδραση, κάθε αθώα ερώτηση των παιδιών, κάθε ερωτηματικό βλέμμα του Πέτρου την έκανε πιο νευρική για το πότε και πώς η αλήθεια αναπόφευκτα θα αναδυόταν. Όταν επέστρεψαν στο σπίτι του Πέτρου, αργά το απόγευμα, τα κορίτσια ήταν εξαντλημένα, αλλά χαρούμενα. Η Δήμητρα έδειξε στην Νεφέλη το δωμάτιό της ξανά και αυτή τη φορά προσφέρθηκε να της δανείσει μερικά παιχνίδια για να τα πάρει στο σπίτι. Η γενεοδορία του κοριτσιού συγκίνησε βαθιά την Ελένη, αλλά ταυτόχρονα έντεινε την αγωνία της για το ότι εμπλέκονταν τα παιδιά όλο ένα και περισσότερο σε μια κατάσταση που θα μπορούσε να τελειώσει απότομα. «Θέλεις έναν καφέ?» πρόσφερε ο Πέτρος, ενώ τα κορίτσια έπαιζαν στην αυλή. Καθισμένοι στη βεράντα, παρακολουθώντας τη Δήμητρα να μαθαίνει στην Νεφέλη να κουνιέται στη μικρή κούνια που ο Πέτρος είχε εγκαταστήσει για την κόρη του, μίλησαν για τη μέρα. Ο Πέτρος σχολίασε πόσο καλά τα πήγαιναν τα κορίτσια, πόσο πιο χαρούμενη είχε γίνει η Δήμητρα από τότε που γνώρισε την Νεφέλη, πως και ο ίδιος ένιωθε πιο ελπιδοφόρος για το μέλλον. «Ελένη», είπε διστακτικά, «μπορώ να σε ρωτήσω κάτι προσωπικό?» Εδώ ήταν η στιγμή που είχε φοβηθεί όλη τη μέρα. Η Ελένη ένιωσε την καρδιά της να χτυπά γρήγορα, αλλά έγνεψε καταφατικά, προσπαθώντας να φαίνεται ήρεμη. Ο πατέρας της Νεφέλης εμπλέκεται στη ζωή της με κάποιον τρόπο. Ήταν μια δίκαιη ερώτηση, ειδικά λαμβάνοντας υπόψη ότι αναπτύσσανε ξεκάθαρα μια σοβαρή σχέση. Η Ελένη είχε προετοιμάσει διάφορες εκδοχές απάντησης για αυτή την ερώτηση, αλλά τώρα, κοιτάζοντας τα ειλικρινή μάτια του Πέτρου, όλες φαίνονταν ανεπαρκείς. «Όχι», απάντησε τελικά. «Δεν ήταν ποτέ παρόν. Τεχνικά δεν ήταν ψέμα. Η Νεφέλη δεν είχε γνωρίσει ποτέ τον βιολογικό της πατέρα, ο οποίος είχε αφήσει την αδερφή της Ελένης έγκυο και είχε εξαφανιστεί εντελώς. Αλλά δεν ήταν και η πλήρης αλήθεια και ο Πέτρος άξιζε κάτι παραπάνω από μισές αλήθειες. «Αυτό πρέπει να ήταν δύσκολο για σένα», είπε ο Πέτρος με κατανόηση, «να μεγαλώνεις ένα παιδί εντελώς μόνη σου από τη γέννησή του». Η Ελένη κατάπιε με δυσκολία. Κάθε λέξη συμπαράστασης του Πέτρου την έκανε να νιώθει χειρότερα για τις παραλήψεις της. Προσπαθούσε να δείξει κατανόηση
για μια κατάσταση που δεν καταλάβαινε καν πλήρως. Ήταν μια πρόκληση, παραδέχτηκε, αλλά η Νεφέλη ήταν πάντα ένα εύκολο παιδί. «Είναι ξεχωριστή», συμφώνησε ο Πέτρος, παρατηρώντας το κορίτσι να γελάει, ενώ η Δήμητρα την έσπροχνε στην κούνια. «Έχετε μια υπέροχη σύνδεση οι δυο σας». Αν ήξερε, σκέφτηκε η Ελένη, ότι αυτή η σύνδεση δεν είχε ξεκινήσει στη Γέννα, αλλά σε ένα νοσοκομείο όταν κράτησε για πρώτη φορά ένα ορφανό μωρό και ήξερε ακαριέα ότι θα έκανε τα πάντα για να το προστατέψει. Αν ήξερε για τις νύχτες αγρύπνιας τους πρώτους μήνες, όχι μόνο λόγω ενός μωρού που έκλαιγε, αλλά λόγω του δικού της πένθους για μια χαμένη αδερφή και της συντριπτικής ευθύνης να μεγαλώσει την κόρη της. «Πέτρο», άρχισε εκείνη, νιώθοντας ότι ίσως ήταν ώρα να αρχίσει τουλάχιστον να αποκαλύπτει μέρος της αλήθειας. «Μπαμπά», φώναξε η Δήμητρα από την αυλή, «η Νεφέλη χτύπησε το γόνατό της». Η στιγμή πέρασε. Ο Πέτρος έτρεξε να δει τα κορίτσια και όταν επέστρεψε με την Νεφέλη στην αγκαλιά, καθαρίζοντας μια μικρή γρατζουνιά και προσφέροντας φυλάκια για να περάσει ο πόνος, η ευκαιρία για προσωπική συζήτηση είχε χαθεί. Οδηγώντας για το σπίτι αργότερα, η Νεφέλη αποκοιμήθηκε στο πίσω κάθισμα αγκαλιά με ένα μικρό λούτρινο λιονταράκι που η Δήμητρα είχε επιμείνει να πάρει μαζί της. Η Ελένη κοίταξε στον καθρέφτη την κόρη της που κοιμόταν ήσυχα και ένιωσε ένα περίπλοκο μείγμα αγάπης, φόβου και ενοχής. Η Νεφέλη ολοφάνερα άνθιζε με την προσοχή μιας διευρυμένης οικογένειας. Για πρώτη φορά στη σύντομη ζωή της είχε μια πατρική φιγούρα παρούσα, μια φίλη στην ηλικία της, μια αίσθηση ότι ανήκει σε κάτι μεγαλύτερο από τις δυο τους μόνο. Πώς θα μπορούσε η Ελένη να της το στερήσει αυτό, αλλά ταυτόχρονα πώς θα μπορούσε να συνεχίσει να χτίζει αυτή τη σχέση πάνω σε ασταθή θεμέλια. Ο Πέτρος δενόταν ειλικρινά και με τις δυο τους και εκείνη μαζί του. Τα παιδιά έβλεπαν ήδη το ένα το άλλο σαν αδερφές. Όσο περισσότερος χρόνος περνούσε χωρίς να αποκαλύψει την αλήθεια, τόσο πιο επώδυνη θα ήταν η τελική αποκάλυψη για όλους τους εμπλεκόμενους. Και υπήρχαν επίσης οι δικές της συναισθηματικές ανάγκες που έπρεπε να λάβει υπόψη. Είχε χρόνια να νιώσει επιθυμητή, πολύτιμη μέρος μιας πραγματικής συνεργασίας. Ο Πέτρος την κοίταζε σαν να ήταν όχι μόνο μια ικανή μητέρα, αλλά μια ενδιαφέρουσα και ελκυστική γυναίκα. Ζητούσε τη γνώμη της, μοιραζόταν τις ανησυχίες του για την πατρότητα, την έκανε να νιώθει ότι την βλέπουν και την εκτιμούν. Παρκάροντας μπροστά στην πολυκατοικία, η Ελένη μετέφερε την Νεφέλη που κοιμόταν στις σκάλες, σκεπτόμενη τις επιλογές που θα έπρεπε να κάνει σύντομα. Δεν μπορούσε να συνεχίσει επαόριστον να ζει αυτό το διπλό παιχνίδι χαράς και άγχους. Τελικά θα έπρεπε να αποφασίσει, να πει στον Πέτρο για τις πραγματικές συνθήκες που την οδήγησαν να έχει τη Νεφέλη και να ρισκάρει να χάσει όλα όσα είχαν χτίσει, ή να βρει έναν τρόπο να απομακρυνθεί σταδιακά πριν πληγωθούν όλοι πιο βαθιά. Ξαπλώνοντας την Νεφέλη στο κρεβάτι της και παρατηρώντας την να κοιμάται σφίγγοντας το λιονταράκι της Δήμητρας, η Ελένη συνειδητοποίησε ότι η απόφαση ίσως να μην ήταν πια εντελώς δική της. Τα παιδιά είχαν ήδη επιλέξει να αγαπιούνται σαν αδερφές. Ο Πέτρος είχε ήδη δείξει ότι τις έβλεπε σαν οικογένεια. Ίσως το πραγματικό ερώτημα να μην ήταν αν θα έπρεπε να πει την αλήθεια, αλλά πότε και πώς να το κάνει με τρόπο που να προστατεύει όλους τους εμπλεκόμενους, ειδικά την Νεφέλη, που δεν είχε ζητήσει να κουβαλάει το βάρος των επιπλοκών των ενηλίκων. 3 εβδομάδες μετά τη βόλτα στο ζωολογικό πάρκο, η ρουτίνα της Ελένης είχε αλλάξει εντελώς. Αυτό που είχε ξεκινήσει ως περιστασιακές συναντήσεις είχε εξελιχθεί σε μια σχέση όπου ο Πέτρος και η Δήμητρα είχαν γίνει αναπόσπαστο μέρος της ζωής τους. Διπνούσαν μαζί τουλάχιστον 3 φορές την εβδομάδα, τα κορίτσια κοιμόντουσαν το ένα στο σπίτι του άλλου τα Σαββατοκύριακα και η Ελένη έπιανε τον εαυτό της να τους σκέφτεται ως μια πραγματική οικογένεια. Ο Πέτρος είχε αρχίσει να τη βοηθάει με μικρά πρακτικά πράγματα. Επισκέβασε τη βρύση που έσταζε στο διαμέρισμά της, πήγε την Νεφέλη στο γιατρό όταν είχε πυρετό και η Ελένη δεν μπορούσε να φύγει από τη δουλειά και προσφέρθηκε ακόμα και να μείνουν στο σπίτι του όταν χάλασε το κλιματιστικό της κατά τη διάρκεια ενός καύσωνα. Κάθε κίνηση φροντίδας την έκανε να τον ερωτεύεται περισσότερο, αλλά ταυτόχρονα έντυνε την ενοχή για τις παραλήψεις της. Ήταν ένα βράδυ Παρασκευής όταν όλα άρχισαν να καταραίουν. Τα παιδιά
έπαιζαν στην αυλή του Πέτρου, ενώ εκείνος και η Ελένη ετοίμαζαν μαζί το δείπνο. Μια δραστηριότητα που είχε γίνει ένα καθησυχαστικό τελετουργικό. Η Δήμητρα μάθαινε στην Νεφέλη να φυτεύει σπόρους ηλίανθου σε μικρά γλαστράκια και οι δυο τους μιλούσαν ενθουσιασμένα για το πώς θα μεγάλωναν τα λουλούδια. «Μαμά», φώναξε η Νεφέλη από το παράθυρο, «η Δήμητρα είπε ότι τα φυτά μεγαλώνουν επειδή έχουν σπόρους από τους γονείς φυτά. Εγώ έχω σπόρους από σένα». Η ερώτηση, φαινομενικά αθώα, έκανε την Ελένη να της πέσει το κουτάλι που κρατούσε. Ο Πέτρος την κοίταξε με ανησυχία, παρατηρώντας τη δυσανάλογη αντίδρασή της. «Φυσικά και έχεις, αγάπη μου», απάντησε η Ελένη, προσπαθώντας να κρατήσει τη φωνή της σταθερή. «Όλα τα παιδιά έχουν χαρακτηριστικά από τους γονείς τους». «Αλλά εγώ δεν σου μοιάζω». «Καθόλου», επέμεινε η Νεφέλη που τώρα στεκόταν στην πόρτα της κουζίνας με τα χέρια της λερωμένα με χώμα. «Και δεν έχω φωτογραφίες από όταν ήμουν μωρό στα άλμπουμ σου». Η σιωπή στην κουζίνα ήταν κοφαντική. Ο Πέτρος είχε σταματήσει να ανακατεύει τη σάλτσα και κοίταζε να αλλάξει την Ελένη και την Νεφέλη, προφανώς επεξεργαζόμενος την παράξενα ώριμη παρατήρηση του τρίχρονου παιδιού. «Νεφέλη, πήγαινε να πλύνεις τα χέρια σου για να φάμε», είπε η Ελένη με τη φωνή της πιο σταθερή από το κανονικό. Όταν το κορίτσι έφυγε τρέχοντας, ο Πέτρος συνέχισε να μαγειρεύει, αλλά η Ελένη ένιωθε το βάρος των ερωτήσεων του που δεν είχαν διατυπωθεί. Προφανώς περίμενε να του δώσει κάποια εξήγηση, αλλά εκείνη δεν μπορούσε να βρει λόγια που να είναι αληθινά χωρίς να είναι εντελώς αποκαλυπτικά. «Τα παιδιά κάνουν δύσκολες ερωτήσεις μερικές φορές», είπε τελικά, προσπαθώντας να ακουστεί καθημερινή. «Ναι», συμφώνησε ο Πέτρος, αλλά ο τόνος του ήταν προσεκτικός. «Η Νεφέλη είναι πολύ παρατηρητική για την ηλικία της». Κατά τη διάρκεια του δείπνου, η Δήμητρα προσπάθησε να εμψυχώσει την Νεφέλη λέγοντας ιστορίες για το σχολείο, αλλά η ατμόσφαιρα είχε αλλάξει. Η Ελένη ένιωθε σαν ο Πέτρος να τη μελετούσε, προσπαθώντας να αποκρυπτογραφήσει τις ασυνέπειες που είχε αρχίσει να παρατηρεί. Αφού τα παιδιά πήγαν στο δωμάτιο της Δήμητρας να δουν μια ταινία, ο Πέτρος και η Ελένη κάθισαν στη βεράντα με καφέ. Η σιωπή ανάμεσά τους ήταν τεταμένη, φορτωμένη με ερωτήσεις που δεν έγιναν και απαντήσεις που δεν δόθηκαν. «Ελένη», άρχισε ο Πέτρος διστακτικά, «μπορώ να σου πω κάτι». Εκείνη έγνεψε καταφατικά, προετοιμαζόμενη για το χειρότερο. «Σε ερωτεύτηκα», είπε απαλά. «Εσένα και την Νεφέλη. Αυτοί οι τελευταίοι μήνες ήταν οι πιο ευτυχισμένοι που είχαμε η Δήμητρα και εγώ από τότε που χάσαμε τη Ροδάνθη». Για πρώτη φορά είχε αναφέρει το όνομα της εκλειπούσας συζύγου του, Ροδάνθη. Η Ελένη ένιωσε, σαν να την χτύπησε κεραυνός. Εδώ ήταν ο Πέτρος, εξομολογούμενος την αγάπη του, ακριβώς τη στιγμή που εκείνη ένιωθε περισσότερο από ποτέ ψεύτρα. «Πέτρο», άρχισε, αλλά εκείνος τη διέκοψε. «Ξέρω ότι είναι ακόμα νωρίς και ξέρω ότι η κατάστασή μου είναι περίπλοκη. Το να χάσω τη Ροδάνθη με έκανε να φοβάμαι να δεθώ ξανά, να φοβάμαι μήπως η Δήμητρα δεθεί με κάποιον που θα μπορούσε να εξαφανιστεί. Αλλά εσείς οι δύο μπήκατε στη ζωή μας και όλα έγιναν πιο φωτεινά». Τα λόγια του ήταν όλα όσα είχε ονειρευτεί να ακούσει, αλλά έρχονταν στην πιο σκληρή δυνατή στιγμή. Πώς θα μπορούσε να απαντήσει? Πώς θα μπορούσε να πει ότι τον αγαπούσε επίσης όταν κουβαλούσε μυστικά που θα μπορούσαν να καταστρέψουν τα πάντα? «Κι εγώ σε ερωτεύτηκα», παραδέχτηκε, με τα λόγια να βγαίνουν πριν προλάβει να τα σταματήσει. «Αλλά Πέτρο, υπάρχουν πράγματα για μένα, για τη ζωή μου». «Μπαμπά», φώναξε η Δήμητρα από το σπίτι, «η Νεφέλη κλαίει». Οι δυο τους έτρεξαν μέσα, βρίσκοντας την Νεφέλη με δάκρυα στο δωμάτιο της Δήμητρας. Το κορίτσι είχε δει έναν εφιάλτη, κάτι για το ότι είχε χαθεί και δεν μπορούσε να βρει την πραγματική της μαμά. Η Ελένη την παρηγόρησε, κρατώντας την στην αγκαλιά της και ψιθυρίζοντας καθησυχαστικά λόγια, αλλά οι λέξεις του εφιάλτη αντιχούσαν στο μυαλό της. Ακόμα και στον ύπνο της, η Νεφέλη επεξεργαζόταν τα ερωτήματα για την καταγωγή της που άρχιζαν να αναδύονται με πιο επιτακτικό τρόπο. «Μερικές φορές βλέπει εφιάλτες», εξήγησε η Ελένη στον Πέτρο, ενώ νανούριζε την Νεφέλη. «Από μικρή». Ήταν αλήθεια, αλλά όχι όλη η αλήθεια. Οι εφιάλτες της Νεφέλης μερικές φορές περιλάμβαναν θραύσματα αναμνήσεων που ένα παιδί 3 ετών δεν θα έπρεπε να έχει. Αναμνήσεις από νοσοκομείο, από φωνές που έκλαιγαν,
από απότομες αλλαγές περιβάλλοντος. Η ψυχολόγος που η Ελένη είχε συμβουλευτεί διακριτικά εξήγησε ότι τα παιδιά που υιοθετούνται πολύ μικρά μερικές φορές διατηρούν αισθητηριακές εντυπώσεις από αρχικά τραύματα. Ο Πέτρος τις παρατηρούσε με τρυφερότητα, αλλά η Ελένη έβλεπε τις ερωτήσεις να συσσωρεύονται στα μάτια του. Γιατί ένα παιδί 3 ετών να έχει επαναλαμβανόμενους εφιάλτες για πραγματική μαμά? Γιατί η Νεφέλη δεν είχε φωτογραφίες μωρού? Γιατί οι ερωτήσεις της για τη σωματική ομοιότητα ήταν τόσο επίμονες? Όταν τελικά κατάφεραν να ηρεμήσουν την Νεφέλη και να την κοιμήσουν στον καναπέ του σαλονιού, ο Πέτρος και η Ελένη επέστρεψαν στη βεράντα. Η προηγούμενη προσωπική στιγμή είχε σπάσει, αλλά η ένταση παρέμενε. «Ελένη», είπε ο Πέτρος λεπτά, «δεν θέλω να πιέσω τίποτα, αλλά νιώθω ότι υπάρχουν πράγματα που δεν μου λες. Για την Νεφέλη, για εσάς τις δύο». Ένιωσε την καρδιά της να χτυπά γρήγορα. «Τι εννοείς?» Οι ερωτήσεις της για τη σωματική ομοιότητα, η έλλειψη φωτογραφιών μωρού, οι εφιάλτες για την πραγματική μαμά, είναι σαν να λείπουν κομμάτια από την ιστορία. Η Ελένη κοίταξε τα χέρια της, ανίκανη να βρει τα μάτια του. Εδώ ήταν η στιγμή που είχε φοβηθεί και περιμένει ταυτόχρονα. Ο Πέτρος ήταν πολύ έξυπνος, πολύ παρατηρητικός και πολύ προσεκτικός με τη Δήμητρα για να αγνοήσει τις ασυνέπειες. «Είναι περίπλοκο», είπε τελικά. «Ξέρω ότι είναι, αλλά Ελένη, αν πρόκειται να προσπαθήσουμε να χτίσουμε κάτι μαζί, αν πρόκειται να εμπλέξουμε τις κόρες μας σε αυτό, πρέπει να καταλάβω. Η Δήμητρα έχει ήδη χάσει τη μητέρα της. Δεν μπορεί να δεθεί με μια κατάσταση που μπορεί να αλλάξει δραματικά». Η αναφορά στη Δήμητρα ως κίνητρο ήταν σαν γροθιά στο στομάχι. Η Ελένη συνειδητοποίησε ότι ο Πέτρος δεν ανησυχούσε μόνο για τις δικές του ερωτήσεις, αλλά προστάτευε ενεργά την κόρη του από πιθανή επιπλέον εγκατάλειψη. «Πώς θα μπορούσε να τον κατηγορήσει για αυτό?» «Έχεις δίκιο», είπε απαλά. «Η Δήμητρα αξίζει σταθερότητα και οι δύο σας την αξίζετε. Τότε πες μου, εμπιστεύσουμε». Η Ελένη κοίταξε προς το σπίτι όπου η Νεφέλη κοιμόταν στον καναπέ, αγκαλιά με το αρκουδάκι που της είχε δώσει η Δήμητρα. Κοίταξε τον Πέτρο, του οποίου τα μάτια έδειχναν ειλικρινή ανησυχία, όχι κριτική. Σκέφτηκε τη Ροδάνθη, τη γυναίκα που εκείνος είχε αγαπήσει και χάσει, τη Δήμητρα που χρειαζόταν συναισθηματική ασφάλεια, την Νεφέλη που άξιζε μια οικογένεια που θα την αγαπούσε άνευόρον. «Πέτρο», άρχισε με τη φωνή της να τρέμει, «η Νεφέλη δεν γεννήθηκε από μένα». Οι λέξεις βγήκαν σαν ψίθυρος, αλλά θα μπορούσαν να ήταν κραυγή από τον τρόπο που αντίχησαν στη σιωπή της νύχτας. Ο Πέτρος έμεινε εντελώς ακίνητος, επεξεργαζόμενος αυτό που μόλις είχε ακούσει. «Τι εννοείς?» ρώτησε προσεκτικά. Ήταν η κόρη της αδερφής μου, της Αγνής». Η προφορά του ονόματος της εκλειπούσας αδερφής της ήταν σαν να άνοιγε μία πληγή που ποτέ δεν είχε επουλωθεί εντελώς. Η Αγνή έφυγε όταν η Νεφέλη ήταν μόλις 6 μηνών. Ο Πέτρος συνέχιζε να σιωπά, αλλά εκείνη έβλεπε χιλιάδες ερωτήσεις να σχηματίζονται στο μυαλό του. «Την μεγάλωσα από τότε σαν δική μου κόρη. Νομικά είναι κόρη μου. Συναισθηματικά είναι κόρη μου. Αλλά βιολογικά είναι ανιψιά σου», συμπλήρωσε ο Πέτρος απαλά. «Ήταν πιο περίπλοκο από αυτό», συνέχισε η Ελένη με τις λέξεις να ρέουν τώρα σαν χήμαρος που είχε φραχτεί για πολύ καιρό. «Η Αγνή ήταν άρρωστη. Με έκανε να υποσχεθώ ότι θα φρόντιζα την Νεφέλη σαν να ήταν δική μου κόρη. Είπε ότι δεν ήθελε να μεγαλώσει, ξέροντας ότι ήταν ορφανή, ότι είχε εγκαταλειφθεί. Ήθελε να νιώθει αγαπημένη και επιθυμητή από την πρώτη μέρα». Ο Πέτρος απορρόφησε τις πληροφορίες σιωπηλά. Η Ελένη δεν μπορούσε να διαβάσει την έκφρασή του στο σκοτάδι της βεράντας και η αβεβαιότητα την σκότωνε. «Γιατί δεν μου το είπες νωρίτερα?» ρώτησε τελικά. «Επειδή...» Η Ελένη κατάπιε τα δάκρυα που απειλούσαν να εμφανιστούν. «Επειδή κάθε φορά που λέω αυτή την ιστορία, οι άνθρωποι αντιδρούν με διαφορετικούς τρόπους. Κάποιοι νομίζουν ότι είμαι Αγία που έσωσα ένα ορφανό παιδί. Άλλοι νομίζουν ότι κρύβω κάτι σκοτεινό. Και κάποιοι απλώς δεν μπορούν να διαχειριστούν μία μη παραδοσιακή οικογενειακή ιστορία. Και νόμιζες ότι εγώ θα ήμουν ποιος τύπος? Δεν ήξερα. Και όσο περισσότερος χρόνος περνούσε, τόσο πιο δύσκολο γινόταν να το πω. Ειδικά επειδή η Νεφέλη δεν το ξέρει ακόμα.
Νομίζει ότι είμαι η βιολογική της μητέρα και η ψυχολόγος με συμβούλεψε να περιμένω μέχρι να έχει την κατάλληλη ηλικία για να καταλάβει. Ο Πέτρος σηκώθηκε και περπάτησε μέχρι τα κάγκελα της βεράντας, κοιτάζοντας την αυλή όπου τα κορίτσια είχαν φυτέψει σπόρους ηλίανθου νωρίτερα. Η Ελένη παρατηρούσε την τεντωμένη πλάτη του και ένιωθε σαν ο κόσμος να καταραίει. «Οπότε», είπε αργά, «όταν μου είπες ότι ο πατέρας δεν ήταν ποτέ παρόν, ο βιολογικός πατέρας εγκατέλειψε την αγνή όταν έμαθε ότι ήταν άρρωστη. Ποτέ δεν μου είπε ποιος ήταν και ειλικρινά ποτέ δεν με ένιαξε να μάθω. Για όλους τους σκοπούς η Νεφέλη δεν έχει βιολογικό πατέρα παρόντα». Ο Πέτρος γύρισε να την αντικρίσει. «Και η αγνή, πώς εκείνη?» Επιπλοκές από ένα αυτοάνωσο νόσημα που ανακάλυψε κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης. Οι γιατροί είπαν ότι το στρες της εγκυμοσύνης επιτάχυνε τα πάντα. Άντεξε 6 μήνες αφού γεννήθηκε η Νεφέλη. Η σιωπή που ακολούθησε φάνηκε να διαρκεί αιώνες. Η Ελένη παρατηρούσε τον Πέτρο να επεξεργάζεται όλες τις πληροφορίες, είδε πότε ένωσε τα κομμάτια. Τους εφιάλτες της Νεφέλης για το νοσοκομείο, την έλλειψη φωτογραφιών μωρού, τις ερωτήσεις για τη σωματική ομοιότητα, την υπεκφυγή της για το παρελθόν. «Ελένη», είπε τελικά, επιστρέφοντας για να καθίσει δίπλα της, «σε ευχαριστώ που μου το είπες». Οι λέξεις δεν ήταν αυτές που περίμενε. Δεν ήταν ούτε απόρριψη, ούτε πλήρης αποδοχή, αλλά κάτι ενδιάμεσο που την άφησε ακόμα πιο ανασφαλή. «Και τώρα?» ρώτησε εκείνη με τη φωνή της μικρή. «Τώρα», είπε ο Πέτρος πιάνοντας το χέρι της, «πρέπει να αποφασίσουμε τι σημαίνει αυτό για εμάς. Για τα κορίτσια, για όλα όσα προσπαθούμε να χτίσουμε μαζί». Οι 3 μέρες που ακολούθησαν την εξομολόγηση ήταν οι μεγαλύτερες στη ζωή της Ελένης. Ο Πέτρος ήταν ευγενικός όταν έφυγε εκείνο το βράδυ, κουβαλώντας την Νεφέλη που κοιμόταν, αλλά υπήρχε μια απόσταση στα μάτια του που δεν είχε ξαναδεί. Είπε ότι χρειαζόταν χρόνο για να επεξεργαστεί τα πάντα, ότι θα μιλούσαν όταν θα ήταν έτοιμος. Η Ελένη δούλευε από το σπίτι, προσπαθώντας να διατηρήσει την κανονική ρουτίνα για την Νεφέλη, αλλά η συγκέντρωσή της ήταν εντελώς διαλυμένη. Με κάθε ειδοποίηση στο κινητό, η καρδιά της χτυπούσε δυνατά, ελπίζοντας να είναι ο Πέτρος. Με κάθε ώρα που περνούσε χωρίς νέα, πειθόταν όλο και περισσότερο ότι είχε χάσει τον έρωτα της ζωής της, επειδή περίμενε πάρα πολύ για να είναι ειλικρινής. Η Νεφέλη, με την οξυμένη διαίσθηση των μικρών παιδιών, ένιωθε ότι κάτι δεν πήγαινε καλά. «Γιατί δεν πάμε πια στο σπίτι του θείου Πέτρου?» ρωτούσε επανειλημμένα. «Πού είναι η Δήμητρα?» «Είναι απασχολημένη αυτή την εβδομάδα, αγάπη μου», απαντούσε η Ελένη, μισώντας κάθε ψέμα που έβγαινε από το στόμα της. Είχε υποσχεθεί στον εαυτό της να μην ξαναπεί ψέματα, ειδικά στην Νεφέλη, αλλά πώς να εξηγήσει σε ένα παιδί 3 ετών ότι είχε πει ένα μυστικό που θα μπορούσε να έχει διαλύσει την νεοσύστατη οικογένειά τους. Το απόγευμα της Τετάρτης το τηλέφωνο τελικά χτύπησε. Ήταν ο Πέτρος. «Ελένη, μπορούμε να μιλήσουμε σήμερα το βράδυ αφού κοιμηθούν τα κορίτσια. Μπορώ να έρθω από εκεί?» Η φωνή του ήταν προσεκτική, τυπική, τόσο διαφορετική από την οικειότητα που είχαν μοιραστεί τις τελευταίες εβδομάδες, που η Ελένη ένιωσε το στομάχι της να σφίγγεται. «Φυσικά», απάντησε, προσπαθώντας να ακουστεί πιο ήρεμη από ό,τι ένιωθε. «Η Νεφέλη θα χαρεί πολύ να σε δει». «Για την ακρίβεια», δίστασε ο Πέτρος. «Θα ήταν καλύτερα αν μιλούσαμε μόνο οι 2 μας πρώτα. Υπάρχουν πράγματα που πρέπει να ξεκαθαρίσουμε πριν εμπλέξουμε ξανά τα παιδιά». Ο οριστικός τόνος στη φωνή του επιβεβαίωσε τους χειρότερους φόβους της Ελένης. Είχε αποφασίσει ότι δεν μπορούσε να διαχειριστεί την πολυπλοκότητα της κατάστασής της, ότι εκείνη είχε πει ψέματα παραλείποντας γεγονότα για πολύ καιρό, ότι δεν μπορούσε να την εμπιστευτεί για να είναι ειλικρινής σε άλλα σημαντικά πράγματα. Όταν ο Πέτρος έφτασε στις 8 το βράδυ, η Νεφέλη κοιμόταν ήδη. Η Ελένη είχε εξοδέψει 2 ώρες τακτοποιώντας το διαμέρισμα νευρικά, αλλάζοντας ρούχα 3 φορές και κάνοντας νοητά πρόβες για διαφορετικές εκδοχές αυτού που θα μπορούσε να πει για να σώσει τη σχέση. Ο Πέτρος φορούσε το μπλε πουκάμισο που της άρεσε, αλλά τα μάτια του είχαν μια σοβαρότητα που την έκανε να νιώθει σαν να πρόκειται να λάβει μια δικαστική απόφαση. Κάθισαν στο μικρό σαλόνι, έναν χώρο που ξαφνικά φάνηκε ανεπαρκής για μια τόσο σημαντική συζήτηση. «Πώς είσαι?»
ρώτησε εκείνος και εκείνη σχεδόν γέλασε με την τυπικότητα της ερώτησης. «Τρομοκρατημένη», παραδέχτηκε. «Πέτρο, ξέρω ότι έκανα λάθος που δεν σου είπα τα πάντα από την αρχή. Ξέρω ότι έχεις κάθε δίκιο να είσαι θυμωμένος μαζί μου». «Δεν είμαι θυμωμένος», είπε απαλά. «Είμαι μπερδεμένος και ανησυχώ». «Ανησυχείς γιατί?» Ο Πέτρος πήρε μια βαθιά ανάσα πριν απαντήσει. «Για τη Δήμητρα. Για το τι σημαίνει αυτό για αυτήν, για εμάς. Ελένη, η κόρη μου έχει ήδη χάσει τη μητέρα της. Δεν μπορεί να δεθεί με μια κατάσταση που μπορεί να περιπλεχθεί νομικά ή συναισθηματικά». «Τι εννοείς να περιπλεχθεί νομικά?» «Η Νεφέλη έχει άλλους συγγενείς, παππούδες. Ο βιολογικός πατέρας θα μπορούσε να επανεμφανιστεί. Υπάρχουν ζητήματα επιμέλειας που θα έπρεπε να ξέρω». Οι ερωτήσεις ήταν πρακτικές, λογικές, ακριβώς ο τύπος ανησυχίας που θα έπρεπε να έχει ένας υπεύθυνος πατέρας, αλλά καθεμία από αυτές την ένιωθε σαν κατηγορία ότι η Ελένη είχε υπάρξει ανεύθυνη, παραλείποντας σημαντικές πληροφορίες. «Οι γονείς μου πέθαναν πριν γεννηθεί η Νεφέλη. Η Αγνή ήταν η μοναδική μου αδερφή. Όσο για τον βιολογικό πατέρα, η Αγνή μου είπε ότι υπέγραψε την παραίτηση από την πατρότητα όταν έμαθε ότι ήταν άρρωστη. Νομικά είμαι η μοναδική οικογένεια που έχει η Νεφέλη. Αλλά αν αλλάξει γνώμη, αν ανακαλύψει ότι υπάρχει μια κόρη και θέλει να τη γνωρίσει». «Πέτρο, αυτό έγινε πριν από περισσότερα από 3 χρόνια. Αν ήθελε να είναι παρόν, θα είχε εμφανιστεί όταν η Αγνή ήταν στο νοσοκομείο, όταν η Νεφέλη ήταν στο μεευτήριο και χρειαζόταν κάποιον. Έκανε την επιλογή του». Ο Πέτρος έγνεψε καταφατικά, αλλά εκείνη έβλεπε ότι οι ανησυχίες του δεν είχαν καθησυχαστεί εντελώς. «Και η Νεφέλη, πότε σκοπεύεις να της πεις για την Αγνή?» Η ψυχολόγος συνέστησε να περιμένω μέχρι τα 5 ή τα 6 της χρόνια, όταν θα έχει τη συναισθηματική ικανότητα να καταλάβει. Προς το παρόν, ξέρει ότι εγώ είμαι η μαμά της, ότι την αγαπώ ανεβόρον, και αυτό είναι που έχει σημασία. Αλλά κάνει ήδη ερωτήσεις. Για το γιατί δεν σου μοιάζει, για τις φωτογραφίες μωρού. Πώς θα το διαχειριστείς αυτό? Ήταν η ερώτηση που κρατούσε την Ελένη άγρυπνη κάθε βράδυ. Θα είμαι ειλικρινής μαζί της ανάλογα με την ηλικία της. Θα της εξηγήσω ότι δεν μοιάζουν όλα τα παιδιά στους γονείς τους, ότι οι οικογένειες έρχονται σε διαφορετικές μορφές, και όταν θα έχει την κατάλληλη ηλικία θα της μιλήσω για την Αγνή με όλη την αγάπη και τον σεβασμό που αξίζει στην αδερφή μου. Ο Πέτρος έμεινε σιωπηλός για μια μεγάλη στιγμή, μελετώντας το πρόσωπό της. «Ελένη, καταλαβαίνω γιατί έκανες τις επιλογές που έκανες. Καταλαβαίνω γιατί υιοθέτησες την Νεφέλη, γιατί θέλεις να την προστατέψεις, γιατί δεν μου είπες την πλήρη ιστορία αμέσως». Ένιωσε μια σπίθα ελπίδας. Αλλά δεν ξέρω αν μπορώ να διαχειριστώ άλλες εκπλήξεις. Η Δήμητρα χρειάζεται σταθερότητα. Χρειάζεται ανθρώπους στη ζωή της που να είναι εντελώς ειλικρινείς μαζί μου για καταστάσεις που θα μπορούσαν να την επηρεάσουν. «Το καταλαβαίνω», είπε η Ελένη, αν και οι λέξεις ήταν σαν γυαλί στον λαιμό της. «Προστατεύεις την κόρη σου. Είναι ακριβώς αυτό που θα έπρεπε να κάνει ένας καλός πατέρας. Και εσύ προστατεύεις τη δική σου. Αλλά ίσως οι καταστάσεις μας να είναι πολύ περίπλοκες για να αναμειχθούν». Εδώ ήταν η απόφαση που είχε φοβηθεί. Ο Πέτρος ήταν ευγενικός και έδειχνε κατανόηση, αλλά απομακρυνόταν. Η Δήμητρα είχε χάσει τη μητέρα της και δεν μπορούσε να ρισκάρει να χάσει μια επιπλέον μητρική φιγούρα, αν η κατάσταση με την Νεφέλη περιπλεκόταν. Ήταν λογικό, συνετό και εντελώς συντριπτικό. «Μπορώ να σε ρωτήσω κάτι», είπε η Ελένη, προσπαθώντας να κρατήσει τη φωνή της σταθερή. «Αν σου είχα πει για την Αγνή από την πρώτη μέρα, θα είχες αντιδράσει διαφορετικά». Ο Πέτρος σκέφτηκε προσεκτικά πριν απαντήσει. «Ειλικρινά δεν ξέρω. Η κατάσταση από μόνη της δεν είναι το πρόβλημα, Ελένη. Το πρόβλημα είναι ότι με άφησες να σε ερωτευτώ. Άφησες τη Δήμητρα να σας ερωτευτεί και τις δύο, χωρίς να μου δώσεις όλες τις πληροφορίες για να κάνω συνειδητές επιλογές». «Έχεις δίκιο», παραδέχτηκε εκείνη. Φοβόμουν μήπως κρυθώ, φοβόμουν μήπως χάσω κάτι που γινόταν σημαντικό για μένα. Αλλά αυτό δεν δικαιολογεί το ότι παρέλειψα σημαντικές πληροφορίες. Και τώρα, πώς εξηγούμε στα κορίτσια ότι δεν θα βλεπόμαστε πια? Η Δήμητρα ρωτάει για την Νεφέλη κάθε μέρα. Έφτιαξε ένα βραχιόλι για να της το δώσει.
Η αναφορά στα παιδιά έσπασε την τελευταία συναισθηματική αντίσταση της Ελένης. Δάκρυα που είχε καταπιέσει για μέρες άρχισαν τελικά να πέφτουν. «Δεν ξέρω, πες ότι η Νεφέλη κι εγώ έπρεπε να ταξιδέψουμε ή ότι είμαστε απασχολημένες. Δώσε χρόνο για να το ξεχάσει». «Τα παιδιά δεν ξεχνούν έτσι, Ελένη. Ήδη βλέπουν η μια την άλλη σαν αδερφή». «Τότε τι προτείνεις?» Ο Πέτρος σηκώθηκε και περπάτησε προς το παράθυρο του σαλονιού, κοιτάζοντας τον δρόμο όπου μερικά παιδιά έπαιζαν κάτω από το φως των στήλων. «Δεν ξέρω. Όλη αυτή η κατάσταση είναι πάνω από την εμπειρία μου». Τότε ήταν που άκουσαν έναν θόρυβο στο δωμάτιο της Νεφέλης. Το κορίτσι είχε ξυπνήσει και έκλαιγε. Η Ελένη σηκώθηκε να πάει να δει, αλλά ο Πέτρος την ακολούθησε. Βρήκαν την Νεφέλη καθισμένη στο κρεβάτι, αγκαλιάζοντας το αρκουδάκι της, με δάκρυα να κυλούν στο πρόσωπό της. «Ονειρεύτηκα τη Δήμητρα», είπε ανάμεσα σε λυγμούς. Έφευγε μακριά και δεν μπορούσα να την προφτάσω. Η Ελένη πήρε την κόρη της στην αγκαλιά της, νιώθοντας την καρδιά της να ραγίζει. Ακόμα και στον ύπνο της, η Νεφέλη ένιωθε ότι έχανε την οικογένεια που είχε βρει. «Ήταν μόνο ένα όνειρο, αγάπη μου». «Πού είναι η Δήμητρα? Γιατί δεν έρχεται πια εδώ?» Η Ελένη κοίταξε τον Πέτρο πάνω από το κεφάλι της Νεφέλης, οικετεύοντας σιωπηλά για βοήθεια. «Πώς να εξηγήσεις σε ένα παιδί 3 ετών ότι οι ενήλικες είχαν περιπλέξει τα πάντα?» Ο Πέτρος πλησίασε και γονάτισε δίπλα στο κρεβάτι. «Η Δήμητρα είναι καλά, Νεφέλη. Είναι στο σπίτι, κοιμάται, όπως θα έπρεπε να κάνεις κι εσύ. Αλλά μου λείπει. Και μου λείπεις κι εσύ, Θείε Πέτρο». Τα απλά και ειλικρινή λόγια του παιδιού έσπασαν κάτι μέσα στον Πέτρο. Η Ελένη έβλεπε στα μάτια του την πάλη ανάμεσα στην ανάγκη του να προστατεύσει τη Δήμητρα και την ειλικρινή στοργή που είχε αναπτύξει για την Νεφέλη. «Και μένα μου έλειψες», παραδέχτηκε απαλά. «Και στη Δήμητρα της έλειψες. Τότε γιατί δεν έρχεστε πια εδώ?» Ο Πέτρος κοίταξε την Ελένη και εκείνη είδε στο πρόσωπό του το ίδιο δίλημμα που την βασάνιζε. Πώς να προστατέψεις τα παιδιά από τις επιπλοκές των ενηλίκων χωρίς να τους στερήσεις την αγάπη που είχαν βρει? «Είναι περίπλοκο, μικρούλα», είπε τελικά ο Πέτρος. «Μερικές φορές οι μεγάλοι πρέπει να λύσουν κάποια πράγματα πριν τα παιδιά μπορέσουν να παίξουν ξανά μαζί». «Τι είδους πράγματα?» «Βαρετά πράγματα των μεγάλων», παρενέβη η Ελένη, νανουρίζοντας την Νεφέλη για να ξανακοιμηθεί. «Τίποτα για το οποίο χρειάζεται να ανησυχείς». Όταν η Νεφέλη τελικά ξανακοιμήθηκε, ο Πέτρος και η Ελένη επέστρεψαν στο σαλόνι σιωπηλοί. Η στιγμή με το παιδί είχε αλλάξει κάτι στον αέρα ανάμεσά τους. Ο πραγματικός πόνος ενός αθώου παιδιού είχε κάνει τις ανησυχίες των ενηλίκων ταυτόχρονα πιο σημαντικές και λιγότερο σχετικές. «Πέτρο», είπε η Ελένη απαλά, «ποτέ δεν ήθελα να πληγώσω κανέναν, ειδικά όχι τη Δήμητρα, όχι την Νεφέλη. Αν νομίζεις ότι είναι καλύτερο να απομακρυνθούμε για να τις προστατέψουμε, το καταλαβαίνω». «Το πρόβλημα είναι ότι ίσως είναι πολύ αργά για να τις προστατέψουμε», απάντησε ο Πέτρος. «Ήδη αγαπιούνται. Η Δήμητρα κλαίει κάθε βράδυ ρωτώντας πότε θα ξαναδεί την Νεφέλη και από αυτό που μόλις είδα, η Νεφέλη υποφέρει με τον ίδιο τρόπο». «Τότε τι κάνουμε?» Ο Πέτρος την κοίταξε για μια μεγάλη στιγμή και η Ελένη είδε σε εκείνο το βλέμμα όλη την πολυπλοκότητα της κατάστασής τους. 2 μόνοι γονείς που προσπαθούσαν να προστατέψουν τις κόρες τους, αλλά ανακάλυπταν ότι ίσως η μεγαλύτερη ζημιά ερχόταν από το να τις χωρίσουν. «Δεν ξέρω», παραδέχτηκε τελικά, «αλλά ίσως πρέπει να το ανακαλύψουμε μαζί». 2 εβδομάδες μετά από εκείνο το δύσκολο βράδυ, η Ελένη βρισκόταν στον Εθνικό Κήπο, όπου είχε πάει την Νεφέλη για πρώτη φορά για να συναντήσει τον Πέτρο και τη Δήμητρα. Αυτή τη φορά όμως ήταν μόνη της, καθισμένη στο ίδιο παγκάκι όπου είχε παρακολουθήσει τα κορίτσια να γνωρίζονται και να αγαπιούνται ακαριέα σαν αδερφές. Ο Πέτρος είχε ζητήσει να βρεθούν εκεί, μακριά από τα παιδιά, για μια συζήτηση που είπε ότι ήταν σημαντική. Στις 2 εβδομάδες από την τελευταία του συνομιλία είχαν ανταλλάξει μόνο πρακτικά μηνύματα για τα κορίτσια που συνέχιζαν να ρωτούν ασταμάτητα για το πότε θα μπορούσαν να ξαναβρεθούν. Όταν ο Πέτρος εμφανίστηκε περπατώντας στο πάρκο, η Ελένη παρατήρησε ότι φαινόταν διαφορετικός, λιγότερο τεντωμένος, πιο αποφασισμένος.
Κάθισε δίπλα της στο παγκάκι και οι δύο παρατηρούσαν άλλες οικογένειες που απολάμβαναν το ηλιόλουστο Σάββατο. «Πώς είναι η Νεφέλη?» ρώτησε. Ρωτάει για τη Δήμητρα κάθε μέρα. Έκανε μια ζωγραφιά για να της τη δώσει. «Εσύ, πώς είναι η Δήμητρα?» «Το ίδιο. Χθες ρώτησε αν έκανε κάτι λάθος και σταματήσατε να μας επισκέπτεστε». Ο Πέτρος σταμάτησε για μια στιγμή. «Ελένη, μίλησα με την ψυχολόγο της Δήμητρας για την κατάστασή μας». Η Ελένη ένιωσε το στομάχι της να σφίγγεται. Μια επαγγελματίας ψυχολόγος είχε αναλύσει την ιστορία της και πιθανότατα συμπέρανε ότι ήταν ακατάλληλη να βρίσκεται κοντά σε ένα παιδί που είχε ήδη χάσει τόσα πολλά. «Τι είπε?» «Είπε πολλά ενδιαφέροντα πράγματα», μ' απάντησε ο Πέτρος, γυρίζοντας να την αντικρίσει. «Πρώτον, ότι οι οικογένειες που σχηματίζονται από επιλογή, όχι μόνο από βιολογία, είναι συχνά πιο δυνατές επειδή βασίζονται στην ενσυνείδητη αγάπη, όχι στην υποχρέωση». Η Ελένη ανοιγόκλεισε τα μάτια της έκπληκτη. Δεν ήταν αυτό που περίμενε να ακούσει. «Δεύτερον», συνέχισε ο Πέτρος, «ότι έκανες ακριβώς αυτό που θα έπρεπε να κάνει οποιοσδήποτε αγαπάει ένα παιδί, να το προστατέψεις από το να νιώσει ανεπιθύμητο ή εγκαταλελειμμένο. Τρίτον, ότι η Νεφέλη είναι ολοφάνερα ένα παιδί αγαπημένο, σίγουρο και καλά προσαρμοσμένο, πράγμα που δείχνει ότι υπήρξες μια εξαιρετική μητέρα». Τα λόγια ήταν σαν βάλσαμο σε πληγές που η Ελένη ούτε καν ήξερε ότι ήταν ακόμα ανοιχτές. Για 3 χρόνια κουβαλούσε κρυφές αμφιβολίες για το αν έκανε αρκετά, αν οι επιλογές της ήταν σωστές, αν η Νεφέλη θα ήταν καλύτερα με μια παραδοσιακή οικογένεια. «Και τέταρτον», είπε ο Πέτρος πιάνοντας το χέρι της, «ότι η Δήμητρα χρειάζεται σταθερότητα, ναι, αλλά χρειάζεται και αγάπη, και προφανώς αγαπάει εσένα και την Νεφέλη. Το να σας χωρίσουμε τώρα θα προκαλούσε μεγαλύτερη ζημιά από οποιαδήποτε επιπλοκή θα μπορούσε να φέρει η οικογενειακή σου ιστορία». Η Ελένη ένιωσε δάκρυα να καίνε τα μάτια της. «Πέτρο, πέρασα αυτές τις 2 εβδομάδες σκεπτόμενος όλα όσα μου είπες. Για την Αγνή, για τις επιλογές που έκανες, για το γιατί περίμενες να μου το πεις. Και ξέρεις τι συνειδητοποίησα?» Εκείνη κούνησε το κεφάλι της ανίκανη να μιλήσει, «ότι είσαι ακριβώς ο τύπος του ανθρώπου που θέλω στη ζωή της Δήμητρας. Κάποιος που βάζει την ευημερία ενός παιδιού πάνω απ' όλα, που κάνει τεράστιες θυσίες από αγάπη, που έχει το θάρρος να παίρνει δύσκολες αποφάσεις όταν χρειάζεται. Αλλά σου είπα ψέματα. Με την παράληψη, αλλά σου είπα ψέματα. Προστάτεψες την κόρη σου μέχρι να βεβαιωθείς ότι μπορούσες να με εμπιστευτείς. Ως πατέρας, το καταλαβαίνω απόλυτα. Στην πραγματικότητα θα ήταν πιο ανησυχητικό αν είχες πει προσωπικές λεπτομέρειες της ζωής της Νεφέλης σε έναν ξένο». Ο Πέτρος σηκώθηκε και την τράβηξε να σταθεί και εκείνη όρθια. «Ελένη, θέλεις να χτίσουμε μια οικογένεια μαζί, μια πραγματική οικογένεια, βασισμένη στην ειλικρίνεια, την αγάπη και τη δέσμευση ότι πάντα θα βάζουμε τις κόρες μας πάνω απ' όλα». Η καρδιά της Ελένης σταμάτησε. «Μιλάς σοβαρά». «Ποτέ δεν μίλησα πιο σοβαρά στη ζωή μου. Σε αγαπώ. Αγαπώ την Νεφέλη. Και ξέρω ότι η Δήμητρα σας αγαπάει και τις δύο. Δεν θα αφήσουμε τον φόβο να μας εμποδίσει να είμαστε ευτυχισμένοι». Η Ελένη τον κοίταξε στα μάτια και είδε απόλυτη ειλικρίνεια. Μετά από χρόνια που ένιωθε σαν να πρέπει να αποδεικνύει συνεχώς ότι άξιζε να είναι μητέρα της Νεφέλης, εδώ ήταν ένας άντρας που όχι μόνο αποδεχόταν την ιστορία της, αλλά γιόρταζε τη δύναμη και την αγάπη που είχε δείξει. «Ναι», ψιθύρισε και μετά πιο δυνατά, «ναι, θέλω να χτίσουμε μια οικογένεια μαζί σου». Ο Πέτρος τη φίλησε εκεί ακριβώς στο πάρκο, ένα φιλί που σφράγιζε όχι μόνο το ειδήλιο ανάμεσά τους, αλλά τη δέσμευση για μια οικογένεια σχηματισμένη από επιλογή, αγάπη και θάρρος. «Τώρα», είπε όταν χωρίστηκαν, «τι θα έλεγες να πάμε να πάρουμε τις κόρες μας και να τους πούμε ότι δεν θα χρειαστεί να τους λείπει πια η μία την άλλη». 3 μήνες αργότερα η Ελένη στεκόταν στη βεράντα του σπιτιού του Πέτρου, που τώρα ήταν και δικό της σπίτι. Η αυλή, πριν ελαφρώς εγκαταλελειμμένη, είχε μεταμορφωθεί σε έναν πολύχρωμο κήπο που είχαν φυτέψει μαζί. Οι σπόροι ηλίανθου που η Δήμητρα και η Νεφέλη φύτεψαν την πρώτη μέρα ήταν τώρα ψηλοί και ανθισμένοι, κουνώντας απαλά στο αεράκι του απογεύματος. Τα κορίτσια έπαιζαν στην αυλή, η Νεφέλη προσπαθούσε να μάθει στη Δήμητρα να κάνει τούμπες στο γρασίδι,
Ενώ η Δήμητρα υπομονετικά έδειχνε πώς να φτιάχνουν βραχιόλια με λουλούδια, είχαν προσαρμοστεί στη ζωή μαζί σαν να είχαν γεννηθεί αδερφές, δημιουργώντας μυστικούς κώδικες, μοιράζοντας παιχνίδια και φροντίζοντας η μία την άλλη με τη φυσική στοργή των πραγματικών αδερφών. «Τι σκέφτεσαι?» ρώτησε ο Πέτρος, εμφανιζόμενος δίπλα της με 2 φλιτζάνια καφέ. «Πόσο άλλαξαν όλα», απάντησε η Ελένη παίρνοντας το φλιτζάνι και φωλιάζοντας δίπλα του. «Πριν από 1 χρόνο, εγώ και η Νεφέλη ήμασταν μόνο οι 2 μας εναντίον του κόσμου. Τώρα είστε μέρος κάτι μεγαλύτερου». «Ακριβώς. Και ξέρεις τι είναι περίεργο? Πάντα πίστευα ότι το να αποκαλύψω την αλήθεια για την Αγνή και την Νεφέλη θα κατέστρεφε οποιαδήποτε ευκαιρία ευτυχίας είχαμε, αλλά στην πραγματικότητα έγινε το αντίθετο». Ο Πέτρος έγνεψε καταφατικά. «Η αλήθεια μας απελευθέρωσε να αγαπάμε χωρίς επιφυλάξεις. Είχαν αποφασίσει μαζί πώς και πότε να πούν στην Νεφέλη για την Αγνή. Θα ήταν μια σταδιακή συζήτηση, κατάλληλη για την ηλικία της, εστιασμένη στην απέραντη αγάπη που τόσο η Αγνή όσο και η Ελένη ένιωθαν για αυτήν. Ο Πέτρος πρότεινε να συμπεριλάβουν τη Δήμητρα στη συζήτηση, ώστε τα κορίτσια να καταλάβουν ότι οι οικογένειες έρχονται σε όλες τις μορφές και ότι η αγάπη είναι πιο σημαντική από τη βιολογία. «Μαμά, μπαμπά», φώναξε η Δήμητρα από την αυλή. Είχε αρχίσει να αποκαλεί την Ελένη μαμά αυθόρμητα λίγες εβδομάδες, αφού μετακόμισαν μαζί, μια κίνηση που ακόμα έκανε την καρδιά της Ελένης να χτυπά από συγκίνηση. «Κοιτάξτε, η ηλίανθη είναι πιο ψηλή από μένα τώρα». Ήταν αλήθεια. Τα λουλούδια που τα κορίτσια είχαν φυτέψει ως σύμβολα μιας αναδυόμενης φιλίας ήταν τώρα ψηλά και ακμαία όπως η οικογένεια που είχαν χτίσει. «Μεγάλωσαν επειδή τα φροντίσατε καλά», είπε ο Πέτρος, αγκαλιάζοντας την Ελένη πιο σφιχτά. «Όπως όλοι μας», απάντησε εκείνη. Εκείνο το βράδυ, αφού τα κορίτσια αποκοιμήθηκαν στα δωμάτια τους, ο Πέτρος και η Ελένη κάθισαν στη βεράντα, παρατηρώντας τα αστέρια. Η σιωπή ανάμεσά τους ήταν άνετη, φορτωμένη, όχι με ερωτήσεις που δεν έγιναν, αλλά με κοινή ικανοποίηση. «Ελένη», είπε ο Πέτρος απαλά, «σε ευχαριστώ». «Για ποιο πράγμα? Γιατί είχες το θάρρος να μου πεις την αλήθεια, ακόμα και με φόβο? Γιατί μεγάλωσες ένα τόσο υπέροχο παιδί? Γιατί δέχτηκες τη Δήμητρα σαν δική σου κόρη? Γιατί μου έδειξες ότι είναι δυνατόν να χτίσεις μία όμορφη οικογένεια από σπασμένα κομμάτια?» Η Ελένη κοίταξε προς το σπίτι, όπου οι κόρες τους κοιμόντουσαν ήσυχα, όπου είχε βρει όχι μόνο ρομαντική αγάπη, αλλά ένα αίσθημα πληρότητας που δεν είχε βιώσει ποτέ. «Πέτρο, εγώ σε ευχαριστώ». «Για ποιο πράγμα? Γιατί μου έδειξες ότι η οικογένεια δεν έχει να κάνει με την τελειότητα ή τα παραδοσιακά πρότυπα? Έχει να κάνει με την επιλογή να μείνεις, την επιλογή να αγαπάς, την επιλογή κάθε μέρα να χτίζουμε κάτι όμορφο μαζί». Έμειναν σιωπηλοί για λίγα ακόμα λεπτά, παρατηρώντας τους ηλίανθους να κουνιούνται απαλά στην αυλή. 2 άνθρωποι που είχαν βρει την αγάπη μετά την απώλεια. 2 παιδιά που είχαν κερδίσει αδερφές και νέους γονείς. Μια οικογένεια δημιουργημένη όχι κατά τύχη, αλλά από συνειδητή επιλογή να αγαπούν ανεβόρον. «Πιστεύεις ότι η Αγνή θα συμφωνούσε?» ρώτησε η Ελένη ήσυχα. Ο Πέτρος έπιασε το χέρι της. «Πιστεύω ότι θα ήταν χαρούμενη ξέροντας ότι η Νεφέλη μεγάλωσε σε ένα σπίτι γεμάτο αγάπη, με μια μητέρα που την αγαπά βαθιά και μια αδερφή που τη λατρεύει. Πιστεύω ότι θα ήταν περήφανη για σένα». Η Ελένη ένιωσε μια γαλήνη που είχε χρόνια να νιώσει. Η Αγνή είχε φύγει, αλλά η κληρονομιά της ζούσε σε κάθε γέλιο της Νεφέλης, σε κάθε στιγμή χαράς που βίωνε το κορίτσι, σε κάθε μέρα αγάπη σαν εφόρων που δεχόταν. Από την αυλή ερχόταν ο απαλός ήχος του ανέμου στα φύλλα των ηλίανθων που τα κορίτσια είχαν φυτέψει. Λουλούδια που μεγάλωσαν δυνατά επειδή τα φρόντισαν με αγάπη, όπως η οικογένεια που είχαν χτίσει μαζί. Γιατί μερικές φορές οι πιο όμορφες οικογένειες δεν είναι εκείνες που γεννιούνται έτοιμες, αλλά εκείνες που έχουν το θάρρος να σχηματιστούν παρά τα πάντα, επιλέγοντας κάθε μέρα να ανθίζουν μαζί. Τέλος της ιστορίας. Αγαπητοί ακροατές, ελπίζουμε ότι η ιστορία της Ελένης, του Πέτρου, της Νεφέλης και της Δήμητρας άγγιξε τις καρδιές σας. Για να συνεχίσετε αυτό το συναισθηματικό ταξίδι, ετοιμάσαμε μια ειδική λίστα αναπαραγωγής με εξίσου σαγηνευτικές ιστορίες που εξερευνούν τους διαφορετικούς τύπους αγάπης και οικογένειας.
Βρείτε τη λίστα αναπαραγωγής μας κάνοντας κλικ αριστερά. Αν σας άρεσε αυτή η ιστορία, μην ξεχάσετε να εγγραφείτε στο κανάλι μας και να κάνετε like στο βίντεο. Κάθε μέρα φέρνουμε μοναδικές αφηγήσεις που γιορτάζουν την πολυπλοκότητα και την ομορφιά της ανθρώπινης ζωής. Μην χάσετε το επόμενο περιεχόμενό μας και σας περιμένουμε στα σχόλια για να μάθουμε ποιο μέρος της ιστορίας σας συγκίνησε περισσότερο.